Πίσω από τους τοίχους μιας πολυτελούς έπαυλης, μια ηλικιωμένη γυναίκα ζει ξεχασμένη, περικυκλωμένη από τη σιωπή και τα λουλούδια που καλλιεργεί. Μια μέρα ανακαλύπτει έγγραφα που αποκαλύπτουν μια σκληρή απάτη, κρυμμένη πίσω από το προσωπείο φιλανθρωπίας της νύφης της. Όμως, όταν προσπαθεί να προειδοποιήσει τον γιο της, η αλήθεια μετατρέπεται σε απειλή και ο κίνδυνος παίρνει γνώριμο πρόσωπο. Το φως του πρωινού έμπαινε από τα ψηλά παράθυρα της έπαυλης, αλλά η κυρία Ελένη μετά βίας το παρατηρούσε. Τα μάτια της, κουρασμένα από τόσα χρόνια ζωής, ήταν καρφωμένα στα τριαντάφυλλα που μόλις είχε κλαδέψει στον πίσω κήπο. Το άρωμα των λουλουδιών ήταν η μόνη της συντροφιά σε εκείνο το απέραντο αρχοντικό, όπου κάθε δωμάτιο φαινόταν να αντυχεί το κενό μιας ξεχασμένης ζωής. Στα 73 της ξυπνούσε νωρίς κάθε μέρα, φορούσε ένα από τα λουλουδάτα φορέματα που φύλαγε στην παλιά ντουλάπα και ακολουθούσε την ίδια καθημερινή ρουτίνα. Πότιζε τα φυτά, τακτοποιούσε τα λουλούδια, ετοίμαζε τον δικό της καφέ. Η έπαυλη βρισκόταν σε μία από τις πιο αριστοκρατικές συνοικίες της Θεσσαλονίκης, κρυμμένη πίσω από ψηλούς τοίχους και σφυρίλατες σιδερένιες πύλες. Από έξω ήταν σύμβολο επιτυχίας και ευημερίας. Από μέσα ήταν ένας λαβύρινθος από σιωπηλούς διαδρόμους και δωμάτια διακοσμημένα με ακριβά έπιπλα που κανείς δεν χρησιμοποιούσε. Η Ελένη ζούσε εκεί για δεκαετίες, από τότε που ο αείμνηστος σύζυγός της είχε χτίσει εκείνη την επιχειρηματική αυτοκρατορία που τώρα ανήκε στον μονάχο γιο τους, τον Ρικάρδο. Ο Ρικάρδος Αλμέιδας ήταν ένας από τους πιο ισχυρούς επιχειρηματίες της Κεντρικής Μακεδονίας. Οι εταιρείες εξόρυξης και κατασκευών του κινούσαν εκατομμύρια και το όνομά του εμφανιζόταν συχνά στις εφημερίδες, πάντα συνδεδεμένο με μεγάλα έργα και επενδύσεις. Αλλά για την Ελένη ήταν απλώς το αγόρι που νανούριζε στην αγκαλιά της, ο γιος που μεγάλωσε ακούγοντας τις ιστορίες της πριν κοιμηθεί. Τώρα, στα 45 του, ο Ρικάρδος μετά βίας έβρισκε χρόνο για μία επίσκεψη. Όταν εμφανιζόταν στην έπαυλη, ήταν πάντα βιαστικός, με το κινητό κολλημένο στο αυτί του, λύνοντας προβλήματα, κλείνοντας συμφωνίες. Δεν τον κατηγορούσε. Ήξερε ότι η ζωή ενός επιχειρηματία ήταν έτσι, αλλά της έλειπε. Έλειπε η συζήτηση, το προσεκτικό βλέμμα, η παρουσία που ζεσταίνει ακόμα και στη σιωπή. Αυτό όμως που πονούσε περισσότερο δεν ήταν η απουσία του γιού της. Ήταν η συνεχής παρουσία της νύφης της. Η Πατρίτσια Αλμέιδα ήταν ό,τι περίμενε η κοινωνία από μια πρώτη κυρία των επιχειρήσεων. Απόφοιτος διοίκησης επιχειρήσεων, με μεταπτυχιακό στη κοινωνική διαχείριση, διεύθυνε το Ίδρυμα Αναγέννηση, ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα που δημιουργήθηκε από την οικογένεια Αλμέιδα για να εξυπηρετεί άπορα παιδιά και οικογένειες σε ευάλωτη κατάσταση. Το πρόσωπό της ήταν πάντα τυπωμένο σε περιοδικά, εφημερίδες και τηλεοπτικές εκπομπές. Μιλούσε με ευχέρεια για την κοινωνική ευθύνη, χαμογελούσε στις κάμερες καθώς μοίραζε βασικά τρόφιμα, συγκινούσε το κοινό με ομιλίες για την αλληλεγγύη και τον μετασχηματισμό. Η Ελένη την είχε γνωρίσει πριν από 15 χρόνια, όταν ο Ρικάρδος την είχε φέρει για δείπνο για πρώτη φορά. Η Πατρίτσια ήταν 30 ετών τότε, ήταν όμορφη, εύγλωτη και έδειχνε γνήσιο ενδιαφέρον για την ιστορία της οικογένειας. Η Ελένη θυμόταν ότι της είχε αρέσει σε εκείνη την πρώτη συνάντηση, αλλά με τον καιρό η εντύπωση άλλαξε. Υπήρχε κάτι στα μάτια της Πατρίτσια που δεν τέριαζε με το τέλειο χαμόγελο. Μια υπολογισμένη ψυχρότητα, μια φιλοδοξία που διαφαινόταν σε μικρές χειρονομίες. Μετά τον γάμο όλα άλλαξαν. Η Πατρίτσια ανέλαβε τη διοίκηση του Ιδρύματος και επίσης, σταδιακά, τον έλεγχο του σπιτιού. Πρότεινε ανακαινήσεις, αντικατέστησε παλιά έπιπλα με μοντέρνα κομμάτια, απέλυσε υπαλλήλους που υπηρετούσαν την οικογένεια για χρόνια και διακριτικά απομάκρυνε την Ελένη από την κοινωνική ζωή. Όταν υπήρχαν επαγγελματικά δείπνα, οι πεθερά δεν προσκαλούνταν. Στις εκδηλώσεις του Ιδρύματος, το όνομά της δεν υπήρχε ποτέ στη λίστα παρουσιών. Η Πατρίτσια δικαιολογούνταν λέγοντας ότι η Ελένη χρειαζόταν ξεκούραση, ότι οι κοινωνικές εκδηλώσεις ήταν κουραστικές για κάποια της ηλικίας της. Ο Ρικάρδος, πάντα απασχολημένος, πίστευε τη σύζυγό του. Άλλωστε, η Πατρίτσια φρόντιζε τα πάντα με τόση αποτελεσματικότητα. Το Ίδρυμα μεγάλωνε, τα έργα πολλαπλασιάζονταν, οι δωρεές αυξάνονταν, την εμπιστευόταν απόλυτα. Και η Ελένη,
Αντιλαμβανόμενη ότι οι ανησυχίες της θεωρούνταν ζήλια ή υπερβολή μιας κτητικής μητέρας, σιώπησε. Αναχώρησε στον κήπο, στα λουλούδια, στη μοναξιά που είχε γίνει η μόνη της πραγματικότητα, αλλά η Ελένη δεν ήταν μια αφελής γυναίκα. Ακόμα και απομονωμένη, ακόμα και ξεχασμένη, παρατηρούσε. Και οι παρατηρήσεις της άρχισαν να σχηματίζουν ένα ανησυχητικό μοτίβο. Ένα πρωί, καθώς έφερνε μια κούπα τσάι στο γραφείο όπου εργαζόταν η Πατρίτσια, η Ελένη παρατήρησε ότι η νύφη της έκλεισε γρήγορα έναν φάκελο με έγγραφα. Η κίνηση ήταν πολύ γρήγορη, πολύ νευρική. Η Πατρίτσια χαμογέλασε, την ευχαρίστησε για το τσάι και ζήτησε από την πεθερά της να αφήσει την κούπα πάνω στο τραπέζι. Η Ελένη υπάκουσε, αλλά πριν φύγει, τα μάτια της εχμαλώτησαν μια λεπτομέρεια. Έναν καφέ φάκελο μισοκρυμμένο ανάμεσα σε χαρτιά με σφραγίδα από τον Δήμο. Σε άλλη περίπτωση, περνώντας από τον γκαράζ, η Ελένη είδε τον οικογενειακό οδηγό, τον κύριο Γεράσιμο, να βάζει ένα κουτί στο πορτμπαγκάζ του μαύρου SUV της Πατρίτσια. Ο άντρας φαινόταν νευρικός, κοιτούσε συνεχώς γύρω του. Όταν αντιλήφθηκε την παρουσία της Ελένης, χλώμιασε και έκλεισε γρήγορα το πορτμπαγκάζ. Εκείνη τον χαιρέτησε, αλλά αυτός μετά βίας απάντησε, αποφεύγοντας το βλέμμα της και φεύγοντας βιαστικά. Ήταν μικρές λεπτομέρειες, αλλά η Ελένη τις παρατηρούσε όλες. Τα τηλεφωνήματα που η Πατρίτσια απαντούσε και διέκοπτε μόλις κάποιος πλησίαζε. Οι επισκέψεις ανδρών με κοστούμι που έμπαιναν και έβγαιναν από την πίσω πόρτα. Οι φάκελοι που έφταναν με διεύθυνση το ίδρυμα, αλλά τους οποίους η Πατρίτσια φύλαγε στο προσωπικό της γραφείο. Η Ελένη προσπάθησε να μιλήσει με τον Ρικάρδο μερικές φορές. Ένα βράδυ, όταν εμφανίστηκε για δείπνο, ανέφερε ότι ανησυχούσε για κάποιες περίεργες κινήσεις στο σπίτι. Ο Ρικάρδος αναστέναξε, της φίλησε το μέτωπο και είπε ότι έβλεπε πράγματα εκεί που δεν υπήρχαν, ότι η Πατρίτσια δούλευε πολύ, ότι το Ίδρυμα είχε πολλές συνεργασίες, ότι ήταν φυσικό να υπάρχουν συναντήσεις και εμπιστευτικά έγγραφα. Η Ελένη επέμεινε, αλλά αυτός την διέκοψε ευγενικά. «Μαμά, πρέπει να βγαίνεις περισσότερο, να βλέπεις φίλες, να ταξιδεύεις, απομονώνεσαι πολύ». Αυτά τα λόγια την πλήγωσαν περισσότερο από όσο έπρεπε. Η Ελένη αντιλήφθηκε ότι ο γιος της δεν εμπιστευόταν πλέον την κρίση της. Ήταν απλώς η ηλικιωμένη μοναχική μητέρα που έβλεπε προβλήματα εκεί που δεν υπήρχαν. Η απογοήτευση ήταν βαθιά, αλλά δεν την παράλυσε. Αντιθέτως, αν κανείς δεν επρόκειτο να την ακούσει, έπρεπε να βρει αποδείξεις. Έτσι, ένα απόγευμα Πέμπτης, ενώ η Πατρίτσια ήταν σε τηλεοπτική συνέντευξη και ο Ρικάρδος είχε ταξιδέψει για δουλειές στην Αθήνα, η Ελένη αποφάσισε να ερευνήσει. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, καθώς ανέβαινε τις σκάλες προς το γραφείο της νύφης της. Το σπίτι ήταν σιωπηλό. Οι υπηρέτριες ήταν στο χώρο υπηρεσίας. Ήταν η τέλεια στιγμή. Το γραφείο της Πατρίτσια ήταν άψογο. Γυαλιστερό ξύλινο γραφείο, οργανωμένες βιβλιοθήκες, διπλώματα και πιστοποιητικά στους τοίχους. Όλα τακτοποιημένα με ακρίβεια. Η Ελένη κάθισε στην δερμάτινη καρέκλα και άρχισε να ανοίγει τα συρτάρια. Το πρώτο περιείχε μόνο στυλό και σημειωματάρια. Το δεύτερο, διοικητικά έγγραφα του Ιδρύματος, αναφορές δραστηριοτήτων, φωτογραφίες εκδηλώσεων, θεσμικά φυλάδια. Τίποτα ύποπτο. Αλλά στο τρίτο συρτάρι, το τελευταίο, η Ελένη βρήκε αυτό που έψαχνε. Ήταν κλειδωμένο. Κοίταξε γύρω της και είδε ένα μπρελόκ με κλειδιά κρεμασμένο σε έναν διακριτικό γάντζο πίσω από την πόρτα. Πήρε τα κλειδιά και, αφού δοκίμασε μερικά, κατάφερε να ανοίξει το συρτάρι. Μέσα υπήρχαν φάκελοι οργανωμένοι κατά ημερομηνία. Η Ελένη πήρε τον πρώτο και άρχισε να τον ξεφυλίζει. Ήταν αποδείξεις πληρωμών σε προμηθευτές του Ιδρύματος. Με την πρώτη ματιά όλα φαινόντουσαν φυσιολογικά. Αλλά συγκρίνοντας κάποια έγγραφα, παρατήρησε κάτι περίεργο. Υπήρχαν 2 αποδείξεις για τον ίδιο προμηθευτή, με διαφορετικές αξίες, και οι 2 με ημερομηνία τον ίδιο μήνα. Η μία ήταν μικρότερη, η άλλη ήταν 3 φορές μεγαλύτερη, και οι 2 είχαν τη σφραγίδα «Πληρωμή έγινε». Η Ελένη ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Συνέχισε να ψάχνει. Βρήκε περισσότερες ασυνέπειες, έργα που, σύμφωνα με τις δημόσιες αναφορές του Ιδρύματος, είχαν ήδη ολοκληρωθεί, αλλά που εξακολουθούσαν να εμφανίζονται στα τραπεζικά αντίγραφα ως ενεργά, λαμβάνοντας μηνιαίες καταθέσεις. Υπογραφές που φαινόντουσαν πλαστές.
συμβάσεις με εταιρείες φαντάσματα. Όλα ήταν πολύ τεχνικά, αλλά η Ελένη δεν ήταν ανόητη. Είχε βοηθήσει τον σύζυγό της να χτίσει την οικογενειακή αυτοκρατορία, γνώριζε τα βασικά της λογιστικής και αυτό που έβλεπε εκεί δεν ήταν απλώς παράτυπο, ήταν εγκληματικό. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς έβαλε πίσω τα έγγραφα στο σιρτάρι και το κλείδωσε ξανά. Κρέμασε τα κλειδιά πίσω στον γάντζο και βγήκε από το γραφείο κλείνοντας την πόρτα προσεκτικά. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Έπρεπε να το πει στον Ρικάρδο, έπρεπε να το δει με τα μάτια του, αλλά ήξερε ότι δεν θα αρκούσε να μιλήσει. Δεν θα πίστευε. Χρειαζόταν συγκεκριμένες αποδείξεις, κάτι που δεν θα μπορούσε να αγνοήσει. Εκείνο το βράδυ η Ελένη μετά βίας κοιμήθηκε. Αναπολούσε στο μυαλό της όλα όσα είχε δει. Το ίδρυμα που η Πατρίτσια διεύθυνε με τόση μεγαλοπρέπεια και προβολή ήταν μια φάρσα, μια τέλεια πρόσωψη για να εκτρέψει χρήματα. Και το χειρότερο, αυτά τα χρήματα προέρχονταν από δωρεές εταιριών, από κρατικές ενισχύσεις, από ανθρώπους που πίστευαν ότι βοηθούσαν παιδιά και οικογένειες που είχαν ανάγκη. Η Ελένη ένιωσε ένα μείγμα οργής και θλίψης. Οργή για την προδοσία, για την ψευτιά, για τον τρόπο που η Πατρίτσια εξαπατούσε τους πάντες. Θλίψη που έβλεπε τον γιο της παντρεμένο με μια τέτοια γυναίκα που ήξερε ότι θα καταστρεφόταν όταν η αλήθεια θα ερχόταν στο φως. Αλλά υπήρχε κάτι που έπρεπε να κάνει. Δεν μπορούσε να μείνει με σταυρωμένα χέρια. Δεν μπορούσε να επιτρέψει να συνεχιστεί αυτό. Ακόμα κι αν ο Ρικάρδος δεν την πίστευε αρχικά, ακόμα κι αν την αγνοούσαν ξανά, έπρεπε να προσπαθήσει. Το επόμενο πρωί η Ελένη κάθισε στο παλιό γραφείο που βρισκόταν στο δωμάτιο και πήρε χαρτί και στυλό. Τα χέρια της, σημαδεμένα από τον χρόνο, έτρεμαν ελαφρώς καθώς άρχισε να γράφει. Έγραψε τα πάντα, κάθε λεπτομέρεια που είχε παρατηρήσει τις τελευταίες εβδομάδες. Τα διπλά έγγραφα, τις ύποπτες υπογραφές, τα έργα φαντάσματα. Ανέφερε τον οδηγό, τον κύριο Γεράσιμο, ο οποίος σίγουρα εμπλεκόταν με κάποιο τρόπο. Περιέγραψε τις ημερομηνίες, τα ποσά, τα ονόματα των εταιριών. Το γράμμα έγινε μακροσκελές. Η Ελένη έχισε στο χαρτί όχι μόνο τις αποδείξεις, αλλά και την καρδιά της. Έγραψε για την αγάπη που ένιωθε για τον γιο της, για τον πόνο του να αγνοείται, για τον φόβο ότι θα πληγωθεί όταν μάθαινε την αλήθεια. Τον νικέτεψε να ερευνήσει, να κοιτάξει τα έγγραφα, να μην αφήσει αυτή τη φάρσα να συνεχιστεί. Όταν τελείωσε, δίπλωσε προσεκτικά το γράμμα και το έβαλε σε έναν φάκελο. Έγραψε το όνομα του Ρικάρδου μπροστά και αποφάσισε ότι θα του το παρέδιδε προσωπικά εκείνο το ίδιο βράδυ, όταν θα επέστρεφε από το ταξίδι. Αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Η Ελένη φύλαξε τον φάκελο στο σιρτάρι του γραφείου και κατέβηκε στον κήπο. Χρειαζόταν αέρα, διάβγεια. Τα τριαντάφυλλα ήταν ανθισμένα, το έντονο άρωμα πλημμύριζε τον αέρα. Κάθισε στον ξύλινο πάγκο και έκλεισε τα μάτια, νιώθοντας τον ζεστό ήλιο στο πρόσωπό της. Για μια στιγμή επέτρεψε στον εαυτό της να πιστέψει ότι όλα θα πήγαιναν καλά. Ότι ο Ρικάρδος θα διάβαζε το γράμμα, θα ερευνούσε και η αλήθεια θα ερχόταν στο φως. Αλλά όταν επέστρεψε στο δωμάτιο, ώρες αργότερα, ο φάκελος δεν ήταν πια στο σιρτάρι. Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει στις φλέβες. Το σιρτάρι ήταν άδειο. Ο φάκελος που τον είχε φυλάξει με τόση προσοχή μόλις λίγες ώρες πριν είχε εξαφανιστεί. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς ανακάτευε τα χαρτιά, έψαχνε σε κάθε γωνιά, έλεγχε αν είχε πέσει πίσω από το έπιπλο. Τίποτα. Το γράμμα δεν ήταν εκεί. Κάποιος είχε μπει στο δωμάτιο, κάποιος είχε πάρει τον φάκελο και υπήρχε μόνο ένα άτομο στο σπίτι που θα είχε λόγους να το κάνει αυτό. Η Ελένη κατέβηκε τις σκάλες με την καρδιά της να χτυπά δυνατά. Έπρεπε να είναι διακριτική, έπρεπε να σκεφτεί. Περπάτησε στους διαδρόμους ψάχνοντας την Πατρίτσια, αλλά η νύφη της δεν ήταν σε κανένα από τα συνηθισμένα μέρη. Δεν ήταν στο γραφείο, δεν ήταν στο σαλόνι. Το αυτοκίνητό της ήταν ακόμα στο γκαράζ, οπότε δεν μπορούσε να έχει φύγει. Η Ελένη ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Πού ήταν? Τότε άκουσε μια φωνή να έρχεται από τον πλάγιο κήπο, εκείνη τη γωνιά που ήταν κρυμμένη πίσω από την πτέρυγα υπηρεσίας. Η Ελένη πλησίασε αργά, κρυμμένη πίσω από την κολόνα που χώριζε τον διάδρομο από τον εξωτερικό χώρο. Η Πατρίτσια μιλούσε στο τηλέφωνο και ο τόνος της φωνής της δεν είχε τίποτα από εκείνη τη υπολογισμένη γλυκύτητα που χρησιμοποιούσε δημόσια.
Η γριά κάνει πάρα πολλές ερωτήσεις. Βρήκα ένα γράμμα, ναι, απευθυνόμενο στο Ρικάρδο. Ξέρει κάτι, δεν ξέρω πόσα, αλλά ξέρει. Η Πατρίτσια σταμάτησε ακούγοντας κάποιον στην άλλη άκρη της γραμμής. Όχι, δεν μπορούμε να ρισκάρουμε. Έχει πρόσβαση σε... Όλο το σπίτι μπορεί να έχει δει τα έγγραφα. Πρέπει να το λύσουμε πριν μιλήσει μαζί του. Άλλη μια παύση. Ξέρω, θα το αναλάβω. Εμπιστέψουμε. Η Ελένη υποχώρησε αργά, νιώθοντας τα πόδια της να αδυνατίζουν. Ο φόβος που ένιωσε εκείνη τη στιγμή ήταν διαφορετικός από οτιδήποτε είχε βιώσει ποτέ. Δεν ήταν μόνο ο φόβος της ανακάλυψης ή της αντιπαράθεσης. Ήταν ο φόβος κάποιου που μόλις είχε αντιληφθεί ότι βρισκόταν σε πραγματικό κίνδυνο. Ανέβηκε ξανά στο δωμάτιο και κλείδωσε την πόρτα. Κάθισε στο κρεβάτι προσπαθώντας να ελέγξει την αναπνοή της. Έπρεπε να σκεφτεί καθαρά. Η Πατρίτσια γνώριζε το γράμμα. Ήξερε ότι η Ελένη υποψιαζόταν. Και από τον τόνο εκείνης της συζήτησης δεν επρόκειτο να αφήσει την κατάσταση να περάσει έτσι απλά. Η Ελένη σκέφτηκε να τηλεφωνήσει στον Ρικάρδο, αλλά το τηλέφωνο του δωματίου είχε εσωτερική γραμμή. Η Πατρίτσια θα μπορούσε να ακούσει τη συζήτηση. Σκέφτηκε να χρησιμοποιήσει το κινητό της, αλλά το δικό της ήταν παλιό, από τα πιο απλά, και δεν ήξερε να χρησιμοποιεί σωστά τις λειτουργίες πέρα από την απάντηση κλήσεων. Ένιωσε ευάλωτη, παγιδευμένη στο ίδιο της το σπίτι. Η μέρα πέρασε αργά. Η Ελένη προσποιήθηκε κανονικότητα, γευμάτισε μόνη της όπως πάντα, φρόντισε τα φυτά, διάβασε λίγο, αλλά η καρδιά της δεν ηρεμούσε. Κάθε θόρυβος την έκανε να αναπηδά. Κάθε φορά που άκουγε βήματα στο διάδρομο, ολόκληρο το σώμα της γινόταν τεταμένο. Η Πατρίτσια εμφανίστηκε αργά το απόγευμα. Χτύπησε ελαφρά την πόρτα του δωματίου της Ελένης και μπήκε χωρίς να περιμένει απάντηση. Έφερε εκείνο το ευγενικό χαμόγελο, αλλά τα μάτια της ήταν παγωμένα. «Κυρία Ελένη, πρέπει να μιλήσουμε». Κάθισε στην πολυθρόνα δίπλα στο παράθυρο, σταύρωσε τα πόδια της με μελετημένη κομψότητα. «Έμαθα ότι ήσασταν στο γραφείο μου χθες». Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπά δυνατά, αλλά διατήρησε την ψυχραιμία της. «Σου έφερα ένα τσάι, αλλά δεν ήσουν εκεί. Δεν μιλάω για χθες το απόγευμα. Μιλάω για όταν ψάξατε τα συρτάρια μου». Η Πατρίτσια έγνεψε το κεφάλι διατηρώντας το χαμόγελο. «Νομίζετε ότι δεν θα το καταλάβαινα? Οι φάκελοι ήταν σε διαφορετική σειρά, τα κλειδιά εκτός θέσης». Η Ελένη σήκωσε το πηγούνι της, αποφασίζοντας ότι δεν θα την εκφοβήσουν. «Είδα τα έγγραφα, είδα τις απάτες, είδα όλα όσα κάνεις με τα χρήματα του Ιδρύματος». Η Πατρίτσια έβγαλε ένα σύντομο χωρίς χιούμορ γέλιο. «Εσείς δεν είδατε τίποτα. Είδατε χαρτιά που δεν καταλαβαίνετε, συναλλαγές που είναι απολύτως νόμιμες». Σηκώθηκε, πλησίασε το κρεβάτι. «Κοιτάξτε, κυρία Ελένη, καταλαβαίνω. Είστε μόνοι, βαριέστε, ψάχνετε κάτι να κάνετε, αλλά βλέπετε προβλήματα εκεί που δεν υπάρχουνε. Έγραψα ένα γράμμα στον Ρικάρδο», είπε η Ελένη, παρατηρώντας την αντίδραση της νύφης της. «Ξέρω». Η Πατρίτσια έβγαλε τον φάκελο από την τσέπη του σακακιού της και τον κούνησε ελαφρά στον αέρα. Ένα πολύ λεπτομερές γράμμα, παρεμπιπτόντος. Άνοιξε τον φάκελο και άρχισε να διαβάζει δυνατά, με ηρωνικό τόνο. «Αγαπημένε μου γε, πρέπει να με πιστέψεις. Η γυναίκα με την οποία παντρεύτηκες δεν είναι αυτή που λέει ότι είναι». Η Πατρίτσια σταμάτησε να διαβάζει και κοίταξε την Ελένη. «Είναι συγκινητικό, πραγματικά, αλλά είναι και παθητικό. Δώσε μου πίσω αυτό το γράμμα». Η Ελένη άπλωσε το χέρι της, αλλά η Πατρίτσια την αγνόησε. «Αυτό το γράμμα δεν θα φτάσει στον Ρικάρδο». Έσκησε τον φάκελο σε μικρά μεθοδικά κομμάτια και άφησε τα θραύσματα να πέσουν στο πάτωμα. «Και ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχετε αποδείξεις. Δεν έχετε τίποτα άλλο εκτός από υποθέσεις μιας ζηλιάρας πεθεράς που δεν δέχεται ότι μία άλλη γυναίκα έχει τον έλεγχο του σπιτιού. Είδα τα έγγραφα. Έγγραφα που επέστρεψαν εκεί από όπου δεν έπρεπε ποτέ να φύγουν». Η Πατρίτσια έσκυψε, φτάνοντας στο ύψος των ματιών της Ελένης. «Ακούστε εδώ, κυρία Ελένη, εγώ έχτισα αυτό το ίδρυμα. Εγώ το έκανα να αναπτυχθεί. Εγώ είμαι το πρόσωπο που αναγνωρίζουν οι άνθρωποι όταν σκέφτονται τη φιλανθρωπία σε αυτή την πόλη. Και δεν θα επιτρέψω σε μια μπερδεμένη και μοναχική κυρία να καταστρέψει όλα όσα έχτισα. Κλέβεις χρήματα από παιδιά, από οικογένειες που έχουν ανάγκη. Διαχειρίζομαι πόρους.
κάτι που εσείς σαφώς δεν καταλαβαίνετε. Η Πατρίτσια ισιώθηκε, χαϊδεύοντας το σακάκι της. «Θα σας δώσω μία συμβουλή. Μείνετε στον κήπο σας, φροντίστε τα λουλούδια σας και σταματήστε να ψάχνετε για προβλήματα, γιατί αν συνεχίσετε θα πληγωθείτε. Και δεν θέλω να συμβεί αυτό. Άλλωστε, είστε η μητέρα του συζύγου μου». Ο τόνος ήταν μια συγκαλυμμένη, αλλά κρυστάλλινη απειλή. Η Ελένη ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Η Πατρίτσια βγήκε από το δωμάτιο, παίρνοντας τα σκισμένα κομμάτια του γράμματος. Η Ελένη έμεινε μόνη, νιώθοντας το βάρος της αδυναμίας. Τα είχε δει όλα, τα ήξερε όλα, αλλά δεν είχε πώς να το αποδείξει. Και τώρα η Πατρίτσια ήξερε ότι εκείνη ήξερε. Οι επόμενες μέρες ήταν τεταμένες. Η Ελένη μετά βίας έβγαινε από το δωμάτιο. Όταν κατέβαινε για φαγητό, η Πατρίτσια ήταν πάντα κοντά, με εκείνο το ψεύτικο χαμόγελο, κάνοντας φαινομενικά ευγενικά σχόλια αλλά φορτωμένα με διπλό νόημα. «Πώς αισθάνεστε σήμερα, κυρία Ελένη? Πήρατε τα φάρμακα σας? Πρέπει να ξεκουραστείτε περισσότερο, ξέρετε. Δεν είστε πια νέα». Ο Ρικάρδος επέστρεψε από το ταξίδι, αλλά η Ελένη δεν κατάφερε να του μιλήσει κατηδίαν. Πάντα υπήρχε κάποιος κοντά. Πάντα υπήρχε μια δικαιολογία από την Πατρίτσια για να διακόψει. Και όταν επιτέλους βρήκαν λίγα λεπτά μόνοι τους, την ώρα του δείπνου, η Ελένη προσπάθησε να θέσει ξανά το θέμα. «Ρικάρδο, γιέ μου, πρέπει να σου πω κάτι σημαντικό για το Ίδρυμα». Αυτός αναστέναξε κουρασμένος. «Μαμά, σε παρακαλώ, δεν θα το ξαναρχίσουμε αυτό». «Αλλά είδα έγγραφα. Είμαι σίγουρη ότι κάτι δεν πάει καλά. Έχετε αιμονή με αυτό». Ο Ρικάρδος ακούμπησε το πυρούνι του με περισσότερη δύναμη από όσοι σκόπευε. «Η Πατρίτσια μου είπε ότι ψάχνατε το γραφείο της. Αυτό δεν είναι σωστό, μαμά. Είναι εμπιστευτικά έγγραφα. Ήθελα μόνο να σε προστατεύσω». «Να με προστατεύσεις από τι? Από ένα ίδρυμα που βοηθά χιλιάδες ανθρώπους, από μια σύζυγο που δουλεύει 16 ώρες την ημέρα για να κάνει καλό». Πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να ηρεμήσει. «Κοίτα, καταλαβαίνω. Αισθάνεστε μόνοι. Αλλά αυτό δεν δικαιολογεί να εφευρίσκετε ιστορίες». «Δεν εφευρίσκω τίποτα». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να απειλούν, αλλά τα συγκράτησε. «Ρικάρδο, πρέπει να ερευνήσεις. Πρέπει να κοιτάξεις τα έγγραφα προσεκτικά». «Κοιτάζω ήδη τα έγγραφα. Κάθε μήνα λαμβάνω τις αναφορές του Ιδρύματος. Όλα είναι εντάξει». Σηκώθηκε. «Συγγνώμη, μαμά, αλλά πρέπει να επιστρέψω στο γραφείο. Έχω μια συνάντηση». Η Ελένη τον είδε να φεύγει. Ένιωσε κάτι να σπάει μέσα της. Ο γιος της δεν την πίστευε. Νόμιζε ότι εφευρίσκει ιστορίες λόγω μοναξιάς, ζήλιας, για οποιονδήποτε λόγο εκτός από την αλήθεια. Και τώρα η Πατρίτσια είχε τον απόλυτο έλεγχο της κατάστασης. Εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη στο κρεβάτι, η Ελένη έκλαψε. Έκλαψε από απογοήτευση, από αδυναμία, από τον πόνο του να μην ακούγεται από αυτόν που αγαπούσε περισσότερο, αλλά ανάμεσα στα δάκρυα, μια αποφασιστικότητα άρχισε να αναπτύσσεται. Ήταν ηλικιωμένη, ναι, ήταν μόνη, ναι, αλλά δεν ήταν αδύναμη. Και δεν επρόκειτο να τα παρατήσει. Αν δεν μπορούσε να το πει στον Ρικάρδο απευθείας, έπρεπε να βρει έναν άλλο τρόπο. Χρειαζόταν βοήθεια. Και υπήρχε ένα άτομο στο σπίτι που ίσως μπορούσε να γίνει σύμμαχός της. Η Δάφνη, η υπηρέτρια που εργαζόταν με την οικογένεια για σχεδόν 20 χρόνια, μια διακριτική, παρατηρητική γυναίκα που έβλεπε όλα όσα συνέβαιναν σε αυτό το σπίτι. Την επόμενη μέρα η Ελένη περίμενε τη Δάφνη να είναι μόνη στο πλισταριό. Πλησίασε αργά, βεβαιώθηκε ότι δεν υπήρχε κανείς κοντά. «Δάφνη, πρέπει να σου μιλήσω». Πυρέτρια σήκωσε τα μάτια της έκπληκτη. «Ορίστε, κυρία Ελένη». «Με εμπιστεύεσαι?» Η Δάφνη δίστασε. «Ξέρετε ότι ναι». «Τότε πρέπει να πιστέψεις αυτό που θα σου πω». Η Ελένη μίλησε χαμηλόφωνα, γρήγορα. «Κάτι πολύ κακό συμβαίνει σε αυτό το σπίτι. Το ίδρυμα που διευθύνει η κυρία Πατρίτσια δεν είναι αυτό που φαίνεται. Υπάρχουν χρήματα που εκτρέπονται. Είδα τα έγγραφα. Προσπάθησα να το πω στον Ρικάρδο, αλλά δεν με πιστεύει». Η Δάφνη κοίταξε γύρω της νευρική. «Κυρία Ελένη, δεν μπορώ να ανακατευτώ σε αυτό. Δεν σου ζητάω να ανακατευτείς. Απλώς σου ζητάω να είσαι προσεκτική. Αν δεις κάτι περίεργο, οτιδήποτε, πες μου, σε παρακαλώ». Η υπηρέτρια έγνεψε αργά, ακόμα διστακτικά. «Εντάξει, θα προσέχω».
Αυτό έδωσε στην Ελένη μια μικρή σπίθα ελπίδας. Δεν ήταν πια εντελώς μόνη. Η Δάφνη ήταν διακριτική, αξιόπιστη. Αν συνέβαινε κάτι, τουλάχιστον θα υπήρχε ένας μάρτυρας. Αλλά και η Πατρίτσια ήταν προσεκτική και είχε τα δικά της σχέδια. Ήταν ένα πρωινό Παρασκευής όταν η Πατρίτσια εμφανίστηκε στον κήπο όπου η Ελένη πότιζε τα τριαντάφυλλα. Ο ήλιος ήταν δυνατός και η ηλικιωμένη φορούσε ένα πλατή ψάθινο καπέλο για να προστατευτεί. Η Πατρίτσια εμφανίστηκε με ένα ελαφρύ φόρεμα, γυαλιά ηλίου και εκείνο το χαμόγελο που δεν ξεγελούσε πλέον την Ελένη. «Κυρία, Ελένη, τι όμορφη μέρα, έτσι δεν είναι?» πλησίασε προσποιούμενη ότι θαύμαζε τα λουλούδια. «Σκεφτόμουν να κάνω κάτι ξεχωριστό για εσάς». Η Ελένη κράτησε το βλέμμα της στα φυτά, χωρίς να απαντήσει. Ολόκληρο το σώμα της ήταν τεταμένο. «Θυμάστε την κυρία Κάρμεν, εκείνη τη φίλη σας που έμενε κοντά στην εκκλησία?» συνέχισε η Πατρίτσια με γλυκιά φωνή. «Την συνάντησα αυτές τις μέρες στο σούπερ μάρκετ. Είπε ότι σας λείπει πολύ, ότι έχετε καιρό να βρεθείτε». Η Ελένη συνοφριώθηκε. Η Κάρμεν ήταν μια καλή φίλη, αλλά είχαν απομακρυνθεί τα τελευταία χρόνια. Η φίλη είχε μετακομίσει στο σπίτι της κόρης της, στην άλλη άκρη της πόλης. «Οπότε σκέφτηκα γιατί να μην πάμε να την επισκεφτούμε», πρότεινε η Πατρίτσια. «Μπορώ να σας πάω εκεί αύριο το πρωί. Θα σας κάνει καλό να βγείτε λίγο, να συζητήσετε, να θυμηθείτε τα παλιά». «Δεν χρειάζεται», απάντησε η Ελένη ψυχρά. «Μπορώ να της τηλεφωνήσω, να κανονίσουμε άλλη μέρα». «Αλλά σας περιμένει», επέμεινε η Πατρίτσια, και υπήρχε κάτι στον τόνο της που έκανε την Ελένη να κοιτάξει απευθείας την ύφη της. «Τα έχω κανονίσει όλα. Αύριο στις 10. Θα είναι μια γρήγορη βόλτα, θα επιστρέψετε πριν το μεσημεριανό». Η Ελένη ένιωσε μια δυσφορία να μεγαλώνει στο στήθος της. Υπήρχε κάτι λάθος σε αυτή την πρόσκληση. Η Πατρίτσια ποτέ δεν είχε προσφερθεί να την πάει πουθενά. Αντιθέτως, πάντα έβρισκε δικαιολογίες για να την κρατά περιορισμένη στην έπαυλη. Γιατί τώρα, ακριβώς τώρα, αυτή η ξαφνική ευγένεια, «Θα το σκεφτώ». Η Ελένη προσπάθησε να αποφύγει. «Δεν χρειάζεται να το σκέφτεστε». Η Πατρίτσια έβγαλε τα γυαλιά ηλίου της και τα μάτια της καρφώθηκαν στα μάτια της Ελένης με μια ένταση που έκανε την ηλικιωμένη να κάνει ένα βήμα πίσω. «Είναι ήδη κανονισμένο. Αύριο 10 η ώρα. Φορέστε κάτι άνετο». Ο τόνος δεν ήταν πλέον πρόταση. Ήταν διαταγή. Η Ελένη πέρασε εκείνο το βράδυ ανήσυχη. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Πολύ άσχημα. Σκέφτηκε να αρνηθεί την επόμενη μέρα, να κλειδωθεί στο δωμάτιο και να μην βγει. Αλλά ήξερε ότι αυτό θα ανέβαλε μόνο το αναπόφευκτο. Η Πατρίτσια είχε κάποιο σχέδιο και η Ελένη έπρεπε να ανακαλύψει τι. Το πρωί φόρεσε ένα απλό βαμβακερό φόρεμα με σχέδια και χαμηλά παπούτσια. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και είδε μια ηλικιωμένη γυναίκα, κουρασμένη, αλλά με ζωντανά μάτια. Δεν επρόκειτο να τα παρατήσει. Δεν επρόκειτο να παραδοθεί. Κατέβηκε τις σκάλες και βρήκε την Πατρίτσια να την περιμένει ήδη στο σαλόνι, δίπλα στον κύριο Γεράσιμο, τον οδηγό. Ο άντρας απέφευγε το βλέμμα της Ελένης. Έπαιζε νευρικά με τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Η ηλικιωμένη αντιλήφθηκε ότι και αυτός γνώριζε ότι κάτι συνέβαινε. «Έτοιμη, κυρία Ελένη». Η Πατρίτσια πήρε μια μικρή τσάντα. «Πάμε». Οι τρεις τους βγήκαν από την μπροστινή πόρτα. Το μαύρο SUV ήταν σταθμευμένο στην είσοδο. Ο κύριος Γεράσιμος άνοιξε την πίσω πόρτα για την Ελένη και εκείνη μπήκε. Η Πατρίτσια κάθισε δίπλα της, όχι στο μπροστινό κάθισμα όπως θα ήταν φυσιολογικό. Άλλο ένα σημάδι ότι αυτή δεν ήταν μια συνηθισμένη βόλτα. Το αυτοκίνητο ξεκίνησε. Στην αρχή διέσχισαν τους γνωστούς δρόμους της γειτονιάς, τις δεντροφυτεμένες λεωφόρους που η Ελένη αναγνώριζε. Αλλά μετά, από λίγα λεπτά, ο κύριος Γεράσιμος πήρε έναν διαφορετικό δρόμο. Αντί να συνεχίσει προς τη γειτονιά όπου υποτίθεται ότι έμενε η Κάρμεν, έστριψε προς την αντίθετη πλευρά της πόλης. «Αυτός δεν είναι ο δρόμος», είπε η Ελένη, νιώθοντας την καρδιά της να επιταχύνει. «Είναι μια συντόμευση», απάντησε η Πατρίτσια χωρίς να την κοιτάξει. «Έχει λιγότερη κίνηση». Αλλά η Ελένη γνώριζε την πόλη. Αυτή δεν ήταν συντόμευση για πουθενά. Πήγαιναν προς τη βιομηχανική ζώνη, στις πιο απομακρυσμένες γειτονιές όπου τα σπίτια έδιναν τη θέση τους σε αποθήκες και εγκαταλελειμμένα οικόπεδα. «Πού πηγαίνουμε?» επέμεινε η Ελένη. Η φωνή της έτρεμε ελαφρώς. «Η
Πατρίτσια την κοίταξε επιτέλους. Δεν υπήρχε πια κανένα ίχνος ευγένειας στο πρόσωπό της. «Είπα ότι θα σας πάω να επισκεφτείτε μια παλιά φίλη και αυτό ακριβώς κάνω». Χαμογέλασε, αλλά ήταν ένα σκληρό χαμόγελο. «Μόνο που δεν είναι η Κάρμεν». Η Ελένη ένιωσε τον πανικό να την κατακλείζει. Προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα, αλλά η Πατρίτσια της κράτησε τον καρπό με δύναμη. «Δεν θα το έκανα αν ήμουν εσείς. Είμαστε εν κινήσει. Μπορείτε να τραυματιστείτε». «Άσε με». Η Ελένη προσπάθησε να απεμπλακεί, αλλά η Πατρίτσια ήταν πιο δυνατή, πιο νέα. «Κύριε Γεράσιμε», φώναξε η Ελένη στον οδηγό, «σε παρακαλώ σταμάτα το αυτοκίνητο, άσε με να φύγω». Ο άντρας κοίταξε στον καθρέφτη και η Ελένη είδε την ενοχή και τον φόβο στα μάτια του. Αλλά δεν σταμάτησε. Δεν μείωσε την ταχύτητα. Συνέχισε να οδηγεί ακολουθώντας τις εντολές της Πατρίτσια. Ο δρόμος γινόταν όλο και πιο έρημος. Οι λεωφόροι έδωσαν τη θέση τους σε χωματόδρομους. Τα κτίρια και τα σπίτια αντικαταστάθηκαν από άδεια οικόπεδα, πεσμένους φράχτες, μπάζα. Η Ελένη αναγνώρισε την περιοχή. Ήταν η παλιά περιοχή της πόλης, όπου λειτουργούσε ο παλιός χώρος απόθεσης απορριμμάτων, ανενεργός εδώ και χρόνια. Το μέρος που όλοι αποκαλούσαν σκουπιδότοπο. Το αυτοκίνητο σταμάτησε επιτέλους. Η Ελένη κοίταξε από το παράθυρο και είδε ένα απέραντο ξέφωτο, καλυμμένο με σκουπίδια. Πλαστικά, παλιά ελαστικά, κομμάτια σκουριασμένου σιδήρου, σκισμένες σακούλες που τις έπαιρνε ο άνεμος. Η μυρωδιά ήταν φρικτή ακόμα και με τα παράθυρα κλειστά. «Γιατί είμαστε εδώ?» ρώτησε η Ελένη, η φωνή της σχεδόν χάθηκε. Η Πατρίτσια άνοιξε την πόρτα και κατέβηκε. Διέταξε τον κύριο Γεράσιμο να βοηθήσει την Ελένη να βγει από το αυτοκίνητο. Ο οδηγός υπάκουσε, πιάνοντας το μπράτσο της ηλικιωμένης με τρεμάμενα χέρια. Η Ελένη κατέβηκε, νιώθοντας τα πόδια της αδύναμα. Ο ήλιος ήταν ψηλά, αλλά ο τόπος ήταν σκοτεινός, καταπιεστικός. «Ξέρετε, κυρία Ελένη, πραγματικά προσπάθησα να είμαι υπομονετική μαζί σας». Η Πατρίτσια άρχισε να περπατά ανάμεσα στα σκουπίδια και έκανε μια χειρονομία στον κύριο Γεράσιμο να φέρει την Ελένη. «Θα μπορούσατε να είχατε μείνει στη γωνιά σας, να φροντίζετε τα λουλούδια σας, να ζείτε την ήσυχη ζωή σας. Αλλά όχι, έπρεπε να μπλέκεστε. Έπρεπε να ανακαλύψετε πράγματα που δεν σας αφορούσαν». «Κλέβεις», είπε η Ελένη, βρίσκοντας κουράγιο στον θυμό. «Χρησιμοποιείς το όνομα της οικογένειας. Εξαπατάς ανθρώπους. Ο Ρικάρδος θα το ανακαλύψει». «Ο Ρικάρδος δεν θα ανακαλύψει τίποτα». Η Πατρίτσια γέλασε. «Γιατί δεν θα είσαι εκεί για να του το πεις?» Έκανε ένα σήμα στον κύριο Γεράσιμο. «Μπορείς να τη δέσεις?» Ο οδηγός δίστασε. «Κυρία Πατρίτσια, σε παρακαλώ». Ο άντρας έκλαιγε. «Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Είναι μια κυρία. Είναι η μητέρα του αφεντικού. Θα κάνεις ακριβώς ό,τι σου είπα». Η Πατρίτσια γύρισε προς αυτόν, το πρόσωπό της σκληρό. «Ή θέλεις να πω στο Ρικάρδο για εκείνα τα χρήματα που δανείστηκες από τον εταιρικό λογαριασμό? Εκείνα τα χρήματα που χρησιμοποίησες για να πληρώσεις τα χρέη του γιού σου από τον Τζόγο?» Ο κύριος Γεράσιμος χλώμιασε. «Πώς το ξέρετε αυτό?» «Τα ξέρω όλα όσα συμβαίνουν». Η Πατρίτσια σταύρωσε τα χέρια της. «Τώρα δέσε την». Με τρεμάμενα χέρια και πρόσωπο βρεγμένο από δάκρυα, ο κύριος Γεράσιμος πήρε ένα σχοινί που βρισκόταν στο πορτμπαγκάζ και άρχισε να δένει τους καρπούς της Ελένης. Η ηλικιωμένη δεν αντιστάθηκε. Ήξερε ότι δεν θα ωφελούσε. Ήταν πολύ αδύναμη και η Πατρίτσια δεν θα είχε έλεος. Όταν τελείωσε να την δένει, ο κύριος Γεράσιμος απομακρύνθηκε, ανίκανος να κοιτάξει την Ελένη. Η ηλικιωμένη στεκόταν όρθια, στη μέση εκείνου του φρικτού ξέφωτου, με τα χέρια δεμένα και το φόρεμά της λερωμένο από σκόνη. Η Πατρίτσια πλησίασε, στάθηκε πολύ κοντά στην Ελένη. «Ξέρετε που βρισκόμαστε, κυρία Ελένη?» ρώτησε κοιτάζοντας γύρω της. «Αυτός είναι ο παλιός σκουπιδότοπος της πόλης. Απενεργοποιήθηκε πριν από 10 χρόνια, αλλά συνεχίζει να είναι εδώ γεμάτος σκουπίδια που κανείς δεν θέλει». Έκανε μια παύση. «Όπως κι εσείς. Σκουπίδια που κανείς δεν θέλει». «Δεν είμαι σκουπίδι», είπε η Ελένη με όλη την αξιοπρέπεια που μπόρεσε να συγκεντρώσει. «Όχι», η Πατρίτσια έγνεψε το κεφάλι. «Τότε γιατί ο γιος σας δεν σας τηλεφωνεί?
γιατί δεν σας επισκέπτεται, γιατί όταν προσπαθείτε να του πείτε κάτι σημαντικό δεν σας πιστεύει, χαμογέλασε με σκληρότητα. Γιατί για αυτόν εσείς είστε ένα βάρος, μια ενόχληση, κάποια που κρατάει από υποχρέωση, αλλά που δεν κάνει καμία διαφορά στη ζωή του. Τα λόγια πονούσαν περισσότερο από όσο η Ελένη ήθελε να παραδεχτεί, γιατί υπήρχε αλήθεια σε αυτά. Ο Ρικάρδος πράγματι δεν την επισκεπτόταν, πράγματι δεν την άκουγε και αυτό πλήγωνε βαθιά. «Ξέρετε τι είναι το πιο ηρωνικό», συνέχισε η Πατρίτσια. «Η ζωή ξεκίνησε εδώ για εσάς, σε αυτό ακριβώς το μέρος». Η Ελένη συνοφριώθηκε μπερδεμένη. «Γιατί μιλάς? Η μητέρα σας δεν σας το είπε». Η Πατρίτσια γέλασε. «Φυσικά και δεν το είπε. Σε κανέναν δεν αρέσει να θυμάται αυτά τα πράγματα». Έκανε μερικά βήματα κοιτάζοντας το ξέφωτο. «Η μητέρα σας δούλευε εδώ, ήταν σκουπιδιάρα. Ζούσε εδώ, σε αυτό το βρώμικο μέρος, μαζεύοντας υπολείμματα για να τα πουλήσει και να βγάλει κάποια χρήματα. Και εδώ γεννηθήκατε εσείς, μέσα στα σκουπίδια, κυριολεκτικά». Η Ελένη ένιωσε σαν να άνοιγε η γη κάτω από τα πόδια της. Αυτό δεν μπορούσε να είναι αλήθεια. Η μητέρα της δεν είχε μιλήσει ποτέ γι' αυτό. Είχε μεγαλώσει ακούγοντας ότι είχε γεννηθεί στο νοσοκομείο της πόλης. «Το ανακάλυψα όταν έψαχνα την ιστορία της οικογένειας για μια ομιλία», εξήγησε η Πατρίτσια. «Βρήκα παλιά πιστοποιητικά, έγγραφα. Η μητέρα σας δήλωσε εβδομάδες μετά τη γέννησή σας. Η διεύθυνσή της τότε ήταν αυτό το οικόπεδο. Έμενε σε μια παράγκα εδώ. Γεννηθήκατε ανάμεσα στα σκουπίδια, κυρία Ελένη. Και τώρα θα τελειώσετε και εδώ. Η μοίρα είναι ηρωνική, δεν νομίζετε?» Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. Όχι από θλίψη για την ταπεινή της καταγωγή, αλλά από τη σκληρότητα εκείνης της στιγμής, από την απόλυτη μοναξιά που ένιωθε εκεί, εγκαταλελειμμένη, ξεχασμένη. Η Πατρίτσια γύρισε την πλάτη της στην Ελένη και περπάτησε προς το αυτοκίνητο. Ο κύριος Γεράσιμος την ακολούθησε, σκυθροπός, χωρίς το θάρρος να κοιτάξει πίσω. Η ηλικιωμένη έμεινε εκεί, όρθια στη μέση αυτής της ερημιάς, με τα χέρια δεμένα και την καρδιά της ραγισμένη. «Περίμενε», φώναξε η Ελένη, η φωνή της βραχνή. «Δεν, μπορείς να με αφήσεις εδώ, σε παρακαλώ». Η Πατρίτσια σταμάτησε, γύρισε μισά. «Μπορώ και θα το κάνω». Άνοιξε την πόρτα του αυτοκινήτου. «Κανείς δεν θα σας ψάξει εδώ. Και ακόμα κι αν ψάξουν, αυτό το μέρος είναι τεράστιο. Μέχρι τη Δευτέρα θα νομίζουν ότι το σκάσατε, ότι πάθατε μια κρίση, ξέρω εγώ. Μια ηλικιωμένη κυρία μπερδεμένη που εφευρίσκει ιστορίες. Ποιος θα αμφισβητήσει?» «Δεν θα μπορέσεις να το κρύψεις αυτό». Η Ελένη προσπάθησε να κάνει ένα βήμα μπροστά, αλλά σκόνταψε σε ένα κομμάτι σιδήρου και παραλίγο να πέσει. «Ο Ρικάρδος θα το μάθει, θα το ανακαλύψει». Η Πατρίτσια μπήκε στο αυτοκίνητο και κατέβασε το παράθυρο. Τι θα ανακαλύψει? Ότι η μητέρα του εξαφανίστηκε. Θα στενοχωρηθεί φυσικά, θα ψάξει για μερικές μέρες, αλλά η ζωή συνεχίζεται. Οι δουλειές δεν σταματούν. Και εγώ θα είμαι εκεί, παρηγορώντας τον, όντας η τέλεια σύζυγος, όπως ήμουν πάντα. Έκανε ένα σήμα στον κύριο Γεράσιμο. «Φύγαμε». Η μηχανή πήρε μπροστά. Το SUV άρχισε να κινείται, σηκώνοντας ένα σύννεφο σκόνης. Η Ελένη φώναξε μέχρι να της κοπεί η φωνή, αλλά το αυτοκίνητο δεν σταμάτησε. Γινόταν όλο και μικρότερο, πιο μακρινό, μέχρι που εξαφανίστηκε εντελώς στην στροφή του χωματόδρομου. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Η Ελένη έμεινε εκεί μόνη, περιτριγυρισμένη από σκουπίδια και εγκατάλειψη. Ο ήλιος ήταν στο μέσο του ουρανού, καίγοντας το δέρμα της. Οι μύγες βούιζαν γύρω της. Η μυρωδιά της αποσύνθεσης πλημμύριζε τα ρουθούνια της. Προσπάθησε να λύσει τα χέρια της, αλλά το σκοινί ήταν πολύ σφιχτό. Οι καρποί της άρχισαν ήδη να πονούν. Προσπάθησε να περπατήσει, να βρει κάποια σκιά, κάποιο λιγότερο εκτεθειμένο μέρος, αλλά κάθε βήμα ήταν δύσκολο. Το έδαφος ήταν ανώμαλο, γεμάτο συντρίμμια. Σκόνταφτε κάθε μέτρο. Τελικά βρήκε ένα κομμάτι τείχου από μια παλιά κατεστραμμένη παράγκα που πρόσφερε λίγη σκιά. Κάθισε εκεί, ακουμπώντας την πλάτη της στον ζεστό τοίχο. Οι ώρες πέρασαν με βασανιστική αργοπορία. Η Ελένη σκέφτηκε τα πάντα. Τη ζωή της, τον Ρικάρδο όταν ήταν παιδί, τις υποσχέσεις που είχε δώσει στον σύζυγό της πριν φύγει, να φροντίζει τον γιο της, να τον προστατεύει, να τον αγαπά. Και τώρα ήταν εκεί,
εγκαταλελειμμένη σαν σκουπίδι, ακριβώς όπως είχε πει η Πατρίτσια. Σκέφτηκε επίσης την αποκάλυψη για τη γέννησή της. Θα ήταν αλήθεια. Είχε πράγματι γεννηθεί σε εκείνο το φρικτό μέρος. Η μητέρα της δεν είχε μιλήσει ποτέ για το παρελθόν. Η Ελένη πάντα γνώριζε ότι προερχόταν από ταπεινή οικογένεια, αλλά ποτέ δεν είχε φανταστεί ότι η φτώχεια ήταν τόσο ακραία. Ένιωσε ένα σφίξιμο θλίψης, καθώς σκέφτηκε τη μητέρα της, που είχε δουλέψει τόσο σκληρά για να της δώσει μια καλύτερη ζωή. Και τώρα επέστρεφε στην αρχή. Ο κύκλος έκλεινε με τον πιο σκληρό τρόπο. Ο ήλιος άρχισε να δύει. Η θερμοκρασία έπεσε λίγο, αλλά το κρύο της νύχτας θα ήταν χειρότερο. Η Ελένη δεν είχε φάει τίποτα από το πρωινό. Διψούσε, πεινούσε, πονούσε, αλλά πάνω απ' όλα ήταν μόνη, εντελώς μόνη. Προσπάθησε να φωνάξει ξανά, αλλά η φωνή της ήταν αδύναμη. Ποιος θα την άκουγε? Αυτό το μέρος ήταν απομονωμένο, εγκαταλελειμμένο. Κανείς δεν περνούσε από εκεί. Η Πατρίτσια είχε επιλέξει καλά το σημείο. Καθώς έπεφτε η νύχτα, η Ελένη άρχισε να νιώθει πραγματικό φόβο. Φόβο να περάσει τη νύχτα εκεί, φόβο για ζώα, φόβο να μην επιβιώσει. Αλλά μαζί με τον φόβο μεγάλωνε και ένας θυμός. Θυμός για την Πατρίτσια, θυμός για την κατάσταση, θυμός που ήταν τόσο αδύναμη, που δεν είχε παλέψει περισσότερο. «Δεν μπορώ να τα παρατήσω», ψιθύρισε η Ελένη στον εαυτό της. «Δεν θα τα παρατήσω». Άρχισε να τρίβει τα σχοινιά στους καρπούς της στην τραχιά γωνία του τοίχου από τούβλα. Αρχικά τίποτα δεν συνέβη. Αλλά εκείνη συνέχισε, ακόμα κι αν τα χέρια της πονούσαν, ακόμα κι αν το δέρμα της τραυματιζόταν. Συνέχισε μέχρι που ένιωσε το σχοινί να αρχίζει να υποχωρεί, κλωστή προς κλωστή. Χρειάστηκαν ώρες. Η νύχτα ήταν εντελώς σκοτεινή, όταν επιτέλους ένα από τα σχοινιά έσπασε. Η Ελένη κατάφερε να απελευθερώσει τα χέρια της. Ήταν τραυματισμένα, αιμορραγούσαν λίγο, αλλά ήταν ελεύθερα. Μασάζεψε τους καρπούς της, προσπαθώντας να αποκαταστήσει την κυκλοφορία. Τώρα έπρεπε να φύγει από εκεί. Αλλά πώς? Δεν ήξερε ακριβώς πού βρισκόταν. Ο σκουπιδότοπος ήταν τεράστιος και στο σκοτάδι όλα έμοιαζαν ίδια. Δεν μπορούσε να ρισκάρει να περπατήσει τη νύχτα, θα μπορούσε να τραυματιστεί σοβαρά. Αποφάσισε να περιμένει την Ανατολή. Συνέπλεξε τα χέρια της στον τοίχο, προσπαθώντας να προστατευτεί από το κρύο. Κοιμήθηκε για λίγα λεπτά, ξυπνούσε τρομαγμένη, ξανακοιμόταν. Ήταν η πιο μακρά νύχτα της ζωής της. Όταν εμφανίστηκαν οι πρώτες ακτίνες του ήλιου, η Ελένη σηκώθηκε. Ήταν πονεμένη, βρώμικη, εξαντλημένη, αλλά ήταν ζωντανή και ήταν αποφασισμένη να φύγει από εκεί. Άρχισε να περπατά προς αυτό που φαινόταν να είναι η έξοδος του οικοπαίδου. Ο δρόμος ήταν δύσκολος, τα πόδια της πονούσαν στα απλά παπούτσια που φορούσε. Αλλά συνέχισε, βήμα προς βήμα. Έπεσε 2 φορές, σηκώθηκε, συνέχισε. Μετά από σχεδόν 1 ώρα πεζοπορίας, είδε τον δρόμο. Τον ίδιο χωματόδρομο που είχε διανύσει το αυτοκίνητο την προηγούμενη μέρα. Η καρδιά της έκανε ένα άλμα. Υπήρχε ελπίδα. Περπάτησε στον δρόμο, αλλά κανείς δεν εμφανίστηκε. Το μέρος ήταν πραγματικά απομονωμένο. Ο ήλιος ανέβαινε και η ζέστη γινόταν ξανά έντονη. Η Ελένη άρχισε να ζαλίζεται. Η δίψα ήταν αφόρητη. Η πείνα επίσης, αλλά συνέχισε να περπατά. Τότε άκουσε τον ήχο ενός κινητήρα από μακριά. Γύρισε και είδε ένα παλιό φορτηγό να πλησιάζει. Έκανε απεγνωσμένες χειρονομίες. Το φορτηγό επιβράδυνε και σταμάτησε. Ένας μεσήλικας άντρας κατέβηκε, κοιτάζοντάς την με ανησυχία. «Κυρία μου, τι συνέβη? Είστε καλά? Σας παρακαλώ, χρειάζομαι βοήθεια». Η Ελένη κατάφερε να πει πριν τα πόδια της υποχωρήσουν. Ο άντρας την κράτησε πριν πέσει. «Θα σας πάω στο νοσοκομείο», την βοήθησε να ανέβει στο φορτηγό. «Όχι». Η Ελένη του κράτησε τον μπράτσο. «Όχι στο νοσοκομείο, στην αστυνομία. Πρέπει να μιλήσω στην αστυνομία». Ο άντρας δίστασε, αλλά είδε την επίγουσα ανάγκη στα μάτια της. «Εντάξει, θα σας πάω στο αστυνομικό τμήμα». Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, η Ελένη διηγήθηκε μέρος της ιστορίας. Ο άντρας άκουγε σιωπηλά, σοκαρισμένος. Όταν έφτασαν στο αστυνομικό τμήμα, την βοήθησε να κατέβει και την συνόδευσε μέσα. Ο αστυνομικός της βάρδιας σηκώθηκε όταν τους είδε να μπαίνουν. «Κυρία, τι συνέβη?» Η Ελένη τα είπε όλα. Μίλησε για την Πατρίτσια, για τα πλαστά έγγραφα, για το ότι την είχαν πάει και την είχαν εγκαταλείψει στον σκουπιδότοπο. «Όχι», η Ελένη τα είπε όλα. Μίλησε για την Πατρίτσια, για τα πλαστά έγγραφα, για το ότι την είχαν πάει και την είχαν εγκαταλείψει στον σκουπιδότοπο. 1 για το ότι την είχαν πάει και την είχαν εγκαταλείψει στον σκουπιδότοπο.
Ο αστυνομικός άκουγε κρατώντας σημειώσεις. «Έχετε αποδείξεις για αυτές τις απάτες?» «Είδα τα έγγραφα, αλλά δεν μπόρεσα να βγάλω αντίγραφα. Είναι στο γραφείο της, στην έπαυλη». Η Ελένη ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. «Αλλά μπορείτε να το ελέγξετε. Τα έγγραφα είναι εκεί. Και για αυτό που συνέβη χθες, έχετε μάρτυρες. Ο οδηγός, ο κύριος Γεράσιμος, ήταν μαζί της. Με έδεσε, αλλά τον ανάγκαζαν. Είχε κάτι εναντίον του». Ο αστυνομικός κοίταξε τον συνάδελφό του. «Ας πάμε στην έπαυλη. Πρέπει να ελέγξουμε αυτές τις κατηγορίες», κοίταξε την Ελένη. «Θα καλέσω ένα ασθενοφόρο, πρέπει να σας εξετάσουν». «Όχι», επέμεινε η Ελένη. «Θα έρθω μαζί σας. Πρέπει να είμαι εκεί όταν την αντιμετωπίσετε». Ο αστυνομικός δίστασε, αλλά είδε την αποφασιστικότητα στα μάτια της ηλικιωμένης. «Εντάξει, αλλά μετά θα πάτε στο νοσοκομείο». Μπήκαν σε 2 περιπολικά και κατευθύνθηκαν προς την έπαυλη. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, η Ελένη προσπαθούσε να οργανώσει τις σκέψεις της. Τι θα έλεγε ο Ρικάρδος, πώς θα αντιδρούσε, θα την πίστευε επιτέλους. Όταν έφτασαν στην έπαυλη, ήταν σχεδόν μεσημέρι. Ο ήλιος ήταν ψηλά. Οι πύλες ήταν κλειστές. Ο αστυνόμος χτύπησε το θυροτηλέφωνο. Δευτερόλεπτα αργότερα, απάντησε η φωνή της Δάφνης. «Ποιος είναι?» «Αστυνομία. Πρέπει να μιλήσουμε με τους κατοίκους». Υπήρξε μια παύση. Μετά η πύλη άνοιξε αργά. Τα περιπολικά μπήκαν. Η Ελένη κατέβηκε από το αυτοκίνητο. Τα πόδια της ακόμα έτρεμαν. Ανέβηκε τα σκαλιά της εισόδου, συνοδευόμενη από τους αστυνομικούς. Η Δάφνη άνοιξε την πόρτα και χλώμιασε όταν είδε την Ελένη. «Κυρία Ελένη, δόξα τω Θεώ». Η υπηρέτρια έτρεξε να την αγκαλιάσει, αλλά σταμάτησε όταν είδε την κατάσταση στην οποία βρισκόταν η κυρία της. «Τι σας έκαναν?» «Πού είναι η Πατρίτσια?» ρώτησε η Ελένη. «Στο γραφείο, αλλά κυρία Ελένη, ο κύριος Ρικάρδος είναι απελπισμένος. Έφτασε σήμερα το πρωί και εσείς δεν ήσασταν. Η κυρία Πατρίτσια είπε ότι είχατε βγει τα ξημερώματα για μια βόλτα και δεν επιστρέψατε. Κινητοποιεί τους πάντες για να σας ψάξουν». Η Ελένη ένιωσε μια ανακούφιση. Ο Ρικάρδος την έψαχνε. Ακόμα την ένοιαζε. Ανέβηκαν τις σκάλες. Ο αστυνόμος χτύπησε την πόρτα του γραφείου. Η Πατρίτσια άνοιξε και μόλις είδε την Ελένη, το πρόσωπό της έχασε όλο το χρώμα. Για ένα δευτερόλεπτο έμεινε παράλυτη. Μετά συνήλθε γρήγορα. «Ελένη, δόξα τω Θεώ, είστε καλά? Πού ήσασταν? Όλοι ανησυχούσαμε». Προσπάθησε να την αγκαλιάσει, αλλά η Ελένη απομακρύνθηκε. «Μην τολμήσεις να με αγγίξεις», είπε η Ελένη, η φωνή της σταθερή. Ο αστυνόμος έκανε ένα βήμα μπροστά. «Κυρία Πατρίτσια Αλμέιδα», έδειξε την ταυτότητα. «Πρέπει να μιλήσουμε. Σας κατηγορούν για απάτη και απαγωγή». Η Πατρίτσια έβγαλε ένα νευρικό γέλιο. «Απαγωγή, τι λέτε? Αυτή είναι η πεθερά μου, γιατί να την απήγαγα?» Εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ο Ρικάρδος στον διάδρομο. Μόλις είχε φτάσει από μία από τις ομάδες αναζήτησης που είχε οργανώσει. Μόλις είδε την Ελένη, το πρόσωπό του μεταμορφώθηκε. «Μαμά», έτρεξε προς αυτήν, την αγκάλιασε σφιχτά. «Δόξα τω Θεώ, πού ήσασταν? Τι συνέβη?» Η Ελένη κοίταξε στα μάτια του γιού της. «Η γυναίκα σου με πήγε στον σκουπιδότοπο. Με έδεσε και με εγκατέλειψε εκεί να πεθάνω». Ο Ρικάρδος απομακρύνθηκε, άπιστος. «Τι?» Κοίταξε την Πατρίτσια. «Αυτό είναι τρέλα. Πατρίτσια, πες μου ότι δεν είναι αλήθεια». «Φυσικά και δεν είναι αλήθεια». Η Πατρίτσια ήταν χλωμή, αλλά διατηρούσε τη φωνή της σταθερή. «Ρικάρδο, η μητέρα σου δεν είναι καλά. Έχει πει ασυναρτησίες, έχει εφευρέσει ιστορίες. Χθες βγήκε τα ξημερώματα, κανείς δεν ξέρει πού. Όλοι ήμασταν απελπισμένοι. Ξέρω ακριβώς πού πήγα». Η Ελένη γύρισε προς τον αστυνόμο. «Πάρτε με στο γραφείο της. Τα έγγραφα που ανέφερα είναι εκεί. Στο τρίτο σιρτάρι του γραφείου. Είναι κλειδωμένο, αλλά τα κλειδιά είναι κρεμασμένα πίσω από την πόρτα». «Αυτό είναι παραβίαση της ιδιωτικότητας», διαμαρτυρήθηκε η Πατρίτσια. «Δεν μπορείτε να μπείτε στο γραφείο μου χωρίς ένταλμα». «Στην πραγματικότητα μπορούμε, λαμβάνοντας υπόψη τη σοβαρότητα των κατηγοριών». Ο αστυνόμος μπήκε στο γραφείο, βρήκε τα κλειδιά και άνοιξε το σιρτάρι. Έβγαλε τους φακέλους και άρχισε να εξετάζει τα έγγραφα. Ο συνάδελφός του, ο οποίος είχε γνώσεις λογιστικής,
Ήρθε να βοηθήσει. Τα λεπτά που ακολούθησαν ήταν τεταμένα. Ο Ρικάρδος κρατούσε το χέρι της Ελένης, διχασμένος ανάμεσα στην ανακούφιση που την είχε πίσω και την απιστία για το τι έλεγε. Η Πατρίτσια ήταν ακουμπισμένη στον τοίχο με τα χέρια σταυρωμένα, το πρόσωπό της μια μάσκα αγανάκτησης. Τελικά ο αστυνόμος σήκωσε τα μάτια του. «Αστυνόμε Μάρτινς, κοιτάξτε αυτό». Έδειξε κάποια έγγραφα στον συνάδελφό του. Διπλές αποδείξεις, υπογραφές που φαίνονται πλαστές, φανταστικά έργα. Ο αστυνόμος Μάρτινς πήρε τα χαρτιά, τα ανέλυσε προσεκτικά. «Κυρία Πατρίτσια, μπορείτε να μου εξηγήσετε γιατί υπάρχουν δύο διαφορετικές αποδείξεις για τον ίδιο προμηθευτή, τον ίδιο μήνα και οι δύο σφραγισμένες ως πληρωμένες?» Η Πατρίτσια άνοιξε το στόμα της, το έκλεισε, το άνοιξε ξανά. «Πρέπει να είναι διοικητικό λάθος. Συμβαίνει. Ένα λάθος που επαναλαμβάνεται μήνα με τον μήνα». Ο αστυνόμος ξεφύλισε περισσότερες σελίδες. «Και αυτό το έργο, εδώ ο παιδικός σταθμός της κοινότητας της γειτονιάς Ανατολή, σύμφωνα με τις δημόσιες αναφορές του Ιδρύματος, ολοκληρώθηκε πριν από 6 μήνες, αλλά συνεχίζει να λαμβάνει μηνιαίες επιχορηγήσεις. Για ποιο λόγο?» «Για συντήρηση», απάντησε η Πατρίτσια, αλλά η φωνή της δεν είχε πλέον την ίδια πεποίθηση. Ο Ρικάρδος πήρε τα έγγραφα από τα χέρια του αστυνόμου και άρχισε να διαβάζει. Το πρόσωπό του γινόταν όλο και πιο χλωμό. Γνώριζε αριθμούς, γνώριζε λογιστική και έβλεπε ακριβώς αυτό για το οποίο η μητέρα του είχε προσπαθήσει να τον προειδοποιήσει. «Πατρίτσια, τι είναι αυτό?» ρώτησε. Η φωνή του έτρεμε. «Αυτά τα ποσά δεν ταιριάζουν. Αυτές, υπογραφές, αυτή εδώ είναι δική μου, αλλά ποτέ δεν υπέγραψα αυτό το έγγραφο». «Ρικάρδο, άσε με να σου εξηγήσω». Η Πατρίτσια προσπάθησε να τον πλησιάσει, αλλά αυτός απομακρύνθηκε. «Εξήγησε λοιπόν». Άρχισε να χάνει την ψυχραιμία του. «Εξήγησε γιατί υπάρχει η υπογραφή μου σε έγγραφα που ποτέ δεν είδα. Εξήγησε γιατί η μητέρα μου, εμφανίζεται εδώ τραυματισμένη, βρώμικη, λέγοντας ότι την εγκατέλειψε στον σκουπιδότοπο». «Είναι μπερδεμένη», φώναξε η Πατρίτσια. «Εφευρίσκει πράγματα». Τότε η Δάφνη που στεκόταν στην πόρτα έκανε ένα βήμα μπροστά. «Με συγχωρείτε». Η φωνή της ήταν χαμηλή, αλλά όλοι κοίταξαν. «Πρέπει να μιλήσω». «Δάφνη, όχι», είπε η Πατρίτσια, αλλά δεν υπήρχε πλέον εξουσία στη φωνή της. «Χθες το πρωί είδα την κυρία Πατρίτσια να μιλάει με τον κύριο Γεράσιμο στον γκαράζ». Η Δάφνη άρχισε να λέει, τα χέρια της έτρεμαν. «Είπε ότι θα πήγαιναν την κυρία Ελένη να λύσουν ένα πρόβλημα. Μου φάνηκε περίεργο, αλλά δεν είπα τίποτα γιατί φοβόμουνα». Σταμάτησε. Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Αφού έφυγαν, ανησύχησα. Περίμενα, αλλά η κυρία Ελένη δεν επέστρεφε. Το βράδυ, όταν ο κύριος Ρικάρδος τηλεφώνησε ρωτώντας για τη μητέρα του, του είπα ότι είχε βγει με την κυρία Πατρίτσια. Αλλά η κυρία Πατρίτσια είπε ότι η κυρία Ελένη είχε βγει μόνη της, ότι είχε εξαφανιστεί. Τότε κατάλαβα ότι κάτι δεν πήγαινε καθόλου καλά. Γι' αυτό τηλεφώνησα ξανά στον κύριο Ρικάρδο, αγχωμένη». Ο Ρικάρδος θυμόταν την κλίση. Θυμόταν τον επίγοντα τόνο της Δάφνης, την ανησυχία που δεν μπορούσε να κρύψει. Εκείνη τη στιγμή νόμιζε ότι η υπηρέτρια υπερέβαλε, αλλά τώρα καταλάβαινε. «Πού είναι ο κύριος Γεράσιμος?» ρώτησε ο αστυνόμος. «Δεν ήρθε στη δουλειά σήμερα», απάντησε η Δάφνη. «Τηλεφώνησε νωρίς το πρωί λέγοντας ότι ήταν άρρωστος. Χρειάζομαι τη διεύθυνσή του». Ο αστυνόμος έκανε ένα σήμα στον συνάδελφό του. «Θα τον φέρουμε για κατάθεση». «Αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα». Πατρίτσια ήταν απελπισμένη. «Είναι ο λόγος της εναντίον του δικού μου και εναντίον του δικού μου», είπε η Ελένη. «Και εναντίον των εγγράφων και εναντίον της κατάθεσης του οδηγού όταν τον βρείτε». Ο Ρικάρδος κρατούσε ακόμα τα χαρτιά, προσπαθώντας ακόμα να επεξεργαστεί τα πάντα. Κοίταξε τη σύζυγό του. «Πατρίτσια, θα σου κάνω μια ερώτηση και πρέπει να είσαι ειλικρινής. Μία και μοναδική φορά να είσαι ειλικρινής μαζί μου». Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Πραγματικά το έκανες αυτό. Εκτρέπεις τα χρήματα του Ιδρύματος. Πήγες στη μητέρα μου σε εκείνο το μέρος». Η Πατρίτσια τον κοίταξε. Για μια στιγμή φάνηκε ότι θα αρνιόταν ξανά. Αλλά κάτι στο βλέμμα της άλλαξε. Ίσως ήταν η κούραση να διατηρεί το ψέμα.
Ίσως ήταν η βεβαιότητα ότι ήταν παγιδευμένη. «Έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω», είπε η φωνή της ψυχρή. «Το ίδρυμα ήταν στάσιμο. Εγώ το έκανα να αναπτυχθεί. Ναι, χρησιμοποίησα κάποιους πόρους με δημιουργικό τρόπο, αλλά ήταν για το μεγαλύτερο καλό. Δημιουργικό». Ο Ρικάρδος μετά βίας μπορούσε να μιλήσει. Έκλεψες από παιδιά, από οικογένειες. Χρησιμοποίησες το όνομά μου, την υπογραφή μου. «Έχτισα μια αυτοκρατορία», φώναξε η Πατρίτσια χάνοντας την ψυχραιμία της. «Εκείνο το γελίο ίδρυμα που δημιούργησαν οι γονείς σου δεν ήταν τίποτα. Εγώ το μετέτρεψα σε κάτι μεγάλο, σημαντικό. Και ναι, στην πορεία χρειάστηκε να πάρω κάποιες ελευθερίες. Αλλά όλα ήταν για να αναπτυχθώ, για να έχω περισσότερη δύναμη, περισσότερη επιρροή». «Και η μητέρα μου», ρώτησε ο Ρικάρδος. «Γιατί η μητέρα μου?» «Γιατί το ανακάλυψε», απάντησε η Πατρίτσια χωρίς τύψεις. «Γιατί θα σου το έλεγε και θα την πίστευες τελικά? Γιατί ήταν ένα πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Ο Ρικάρδος κοίταξε τη γυναίκα με την οποία ήταν παντρεμένος για 15 χρόνια και δεν την αναγνώρισε. Ποια ήταν αυτή η άνθρωπος? Πώς είχε ζήσει τόσο καιρό δίπλα της χωρίς να το συνειδητοποιήσει? «Κυρία Πατρίτσια Αλμέιδα», είπε ο αστυνόμος, βγάζοντας χειροπέδες από τη ζώνη του, «σας συλλαμβάνω ως ύποπτη για απάτη, πλαστογραφία εγγράφων και απαγωγή. Έχετε το δικαίωμα να παραμείνετε σιωπηλοί». Η Πατρίτσια υποχώρησε. «Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό», κοίταξε τον Ρικάρδο. «Ρικάρδο, κάνε κάτι, είμαι η σύζυγός σου». «Άφησες τη μητέρα μου δεμένη σε έναν σκουπιδότοπο», είπε ο Ρικάρδος, η φωνή του σπασμένη. «Δεν είσαι πλέον τίποτα για μένα». Ο αστυνόμος της πέρασε τις χειροπέδες. Η Πατρίτσια προσπάθησε ακόμα να διαμαρτυρηθεί, αλλά την οδήγησαν έξω. Οι υπηρέτες, που είχαν συγκεντρωθεί στον διάδρομο ακούγοντας τον θόρυβο, παρακολουθούσαν σιωπηλά. Η γυναίκα που διεύθυνε εκείνο το σπίτι με σιδερένιο χέρι οδηγούνταν από την αστυνομία. Ο Ρικάρδος αγκάλιασε ξανά την Ελένη. «Συγγνώμη, μαμά, συγγνώμη που δεν σε πίστεψα, που άφησα να συμβεί αυτό». Η Ελένη κράτησε το πρόσωπο του γιού της. «Είσαι εδώ τώρα. Αυτό έχει σημασία», κλήθηκε ασθενοφόρο. Η Ελένη εξετάστηκε από τους παραϊατρικούς, οι οποίοι διαπίστωσαν αφυδάτωση, μερικά τραύματα στους καρπούς και στα πόδια, αλλά τίποτα σοβαρό, λαμβάνοντας υπόψη τι είχε περάσει. Επέμειναν να πάει στο νοσοκομείο για μια πλήρη αξιολόγηση. Στο νοσοκομείο, ενώ η Ελένη λάμβανε ορό και φροντίδα, ο Ρικάρδος έμεινε δίπλα της όλη την ώρα. Της κρατούσε το χέρι, δεν την άφησε ούτε λεπτό. Συζήτησαν. Εκείνη του τα είπε όλα, από την αρχή. Πώς άρχισε να υποψιάζεται, τι είχε δει στα έγγραφα, πώς είχε προσπαθήσει να τον προειδοποιήσει. Εκείνος άκουσε τα πάντα, με δάκρυα στα μάτια. «Πώς ήμουν τόσο τυφλός?» ρώτησε. «Πώς δεν το κατάλαβα?» «Ήταν καλή στο να εξαπατά», απάντησε η Ελένη. «Εξαπάτησε τους πάντες. Αλλά εσύ το είδες. Εσύ πάντα το έβλεπες. Μερικές φορές, αυτός που είναι έξω βλέπει καλύτερα». Έμειναν σιωπηλοί για μια στιγμή. Μετά η Ελένη ρώτησε κάτι που την βασάνιζε. «Ρικάρδο, αυτό που είπε για τη γέννησή μου, για το ότι γεννήθηκα στον σκουπιδότοπο, είναι αλήθεια?» Ο Ρικάρδος φάνηκε έκπληκτος. «Δεν ξέρω. Η γιαγιά ποτέ δεν μίλησε γι' αυτό». «Πρέπει να ξέρω. Θα το ανακαλύψουμε μαζί», υποσχέθηκε ο Ρικάρδος. Τις επόμενες μέρες η ιστορία εξεράγει στα μέσα ενημέρωσης. Η σύλληψη της Πατρίτσια Αλμέιδα, της σεβαστής φιλάνθρωπου για απάτη και απαγωγή, ήταν πρωτοσέλιδο σε όλες τις εφημερίδες. Το Ίδρυμα Αναγέννηση έκλεισε προσωρινά για έρευνα. Διαπιστώθηκε ότι το σχέδιο ήταν ακόμα μεγαλύτερο από όσο είχε φανταστεί η Ελένη. Η αστυνομική έρευνα αποκάλυψε στρώματα και στρώματα διαφθοράς. Ο κύριος Γεράσιμος βρέθηκε κρυμμένος στο σπίτι ενός συγγενή και ομολόγησε τα πάντα με αντάλλαγμα μειωμένη ποινή. Διηγήθηκε πώς η Πατρίτσια τον εκβίαζε χρησιμοποιώντας τα χρήματα που είχε δανειστεί από την εταιρεία για να σώσει τον γιο του από προβλήματα με τοκογλύφους. Επιβεβαίωσε ότι την είχε πάει στον σκουπιδότοπο, ότι την είχε δέσει με εντολές της και ότι από τότε δεν μπορούσε να κοιμηθεί σωστά, βασανιζόμενος από αυτό που είχε κάνει. Αλλά όταν άρχισαν να ερευνούν τα οικονομικά του Ιδρύματος, ήρθαν στο φως οι πιο συγκλονιστικές ανακαλύψεις. Ο Ρικάρδος προσέλαβε τους καλύτερους ελεγκτές της Θεσσαλονίκης
για να εξετάσουν κάθε έγγραφο, κάθε συναλλαγή των τελευταίων 10 ετών. Η απάτη δεν ξεκίνησε με την Πατρίτσια. Αυτή ήταν η αποκάλυψη που συγκλώνησε τον Ρικάρδο μέχρι το μεδούλι. Το σχέδιο υπήρχε ήδη από την εποχή που οι γονείς του διαχειρίζονταν ακόμα το Ίδρυμα. Τοπικοί επιχειρηματίες, πολιτικοί και μέλη του Συμβουλίου χρησιμοποιούσαν το Φιλανθρωπικό Ίδρυμα ως πρόσωψη για να ξεπλένουν χρήμα και να εκτρέπουν δημόσιους πόρους. Όταν ο Ρικάρδος ανέλαβε τις οικογενειακές επιχειρήσεις μετά τον θάνατο του πατέρα του, η Πατρίτσια, που εργαζόταν στον διοικητικό τομέα του Ιδρύματος, ανακάλυψε το σχέδιο. Αντί να το καταγγείλει, είδε μια ευκαιρία. Αντιμετώπισε τους εμπλεκόμενους, προσέφερε σιωπή με αντάλλαγμα ένα μεγαλύτερο μερίδιο της πίτας. Σταδιακά ανέλαβε τον έλεγχο της επιχείρησης. Παντρεύτηκε τον Ρικάρδο όχι από αγάπη, αλλά από στρατηγική. Με το επώνυμο Αλμέιδας και τη θέση της συζύγου του κληρονόμου είχε την τέλεια κάλυψη. Ποιος θα υποψιαζόταν τη αφοσιωμένη γυναίκα που εμφανιζόταν στις εφημερίδες μοιράζοντας βασικά τρόφιμα. Κατά τη διάρκεια των ετών επέκτηνε το δίκτυο. Δημιούργησε κοινωνικά έργα που υπήρχαν μόνο στα χαρτιά, προσέλαβε εταιρείες φαντάσματα συγγενών και φίλων, πλαστογράφησε αναφορές. Τα εκτρεπόμενα χρήματα έφταναν τα εκατομμύρια. Μέρος έμενε σε αυτήν, μέρος διανεμόταν στους συνεργάτες του σχεδίου. Και όλα συνέβαιναν κάτω από τη μύτη του Ρικάρδου, ο οποίος εμπιστευόταν τυφλά τη σύζυγό του. Όταν άρχισαν να αποκαλύπτονται τα ονόματα των εμπλεκομένων, ολόκληρη η πόλη βυθίστηκε σε σοκ. Δημοτικοί, σύμβουλοι, ένας βουλευτής, ιδιοκτήτες κατασκευαστικών εταιριών, ακόμα και ένας συνταξιούχος δικαστής. Το δίκτυο διαφθοράς ήταν εκτεταμένο και βαθύ. Ο Ρικάρδος πέρασε μέρες κλεισμένος στο γραφείο, διαβάζοντας αναφορές, προσπαθώντας να καταλάβει πώς δεν είχε παρατηρήσει τίποτα. Πώς είχε υπογράψει έγγραφα χωρίς να διαβάσει σωστά. Πώς είχε εμπιστευτεί ανθρώπους που δεν άξιζαν εμπιστοσύνη. Η ενοχή τον κατέτρωγε. Η Ελένη, ήδη αναρωμένη σωματικά, έβλεπε τον πόνο του γιού της και πονούσε μαζί του. Ένα βράδυ μπήκε στο γραφείο και κάθισε δίπλα του. «Δεν είχες εσύ την ευθύνη», είπε απαλά. «Είχανε». Ο Ρικάρδος είχε κόκκινα μάτια από το πολύ κλάμα. «Υπέγραψα έγγραφα. Την εμπιστεύτηκα. Σε αγνόησα όταν προσπάθησες να με προειδοποιήσεις. Αν είχα προσέξει, τίποτα από αυτά δεν θα είχε συμβεί. Αν είχες προσέξει, δεν θα με είχαν πάει στον σκουπιδότοπο», συμφώνησε η Ελένη. «Αλλά ούτε θα είχαμε ανακαλύψει όλα αυτά. Δεν θα είχαμε σταματήσει το σχέδιο. Κατά κάποιο τρόπο αυτό που μου συνέβη ήταν αυτό που χρειαζόταν για να ανοίξουν τα μάτια σου. Παραλίγο να σε χάσω». Ο Ρικάρδος της κράτησε το χέρι. «Παραλίγο να σε χάσω γιατί ήμουν ηλίθιος». «Αλλά δεν με έχασες, είμαι εδώ», χαμογέλασε. «Και τώρα θα το διορθώσουμε μαζί». Έμειναν σιωπηλοί για μια στιγμή. Τότε ο Ρικάρδος θυμήθηκε το θέμα για τη γέννησή της. «Θέλετε ακόμα να μάθετε?» Η Ελένη έγνεψε. «Πρέπει». Ο Ρικάρδος πήρε έναν φάκελο που βρισκόταν πάνω στο τραπέζι. «Ζήτησα από έναν ιδιωτικό ερευνητή να ψάξει». Της έδωσε τον φάκελο. «Διαβάστε με ηρεμία». Η Ελένη άνοιξε τον φάκελο με τρεμάμενα χέρια. Μέσα υπήρχαν αντίγραφα παλαιών εγγράφων, το πρωτότυπο πιστοποιητικό γέννησής της, που δεν είχε δει ποτέ, αρχεία του Δήμου, και ένα μικρό άρθρο εφημερίδας από 58 χρόνια πριν. Το ρεπορτάζ μιλούσε για τις επισφαλείς συνθήκες του παλιού σκουπιδότοπου, όπου ολόκληρες οικογένειες ζούσαν μαζεύοντας ανακυκλώσιμα υλικά για να επιβιώσουν. Υπήρχε μια ασπρόμαυρη φωτογραφία. Η Ελένη αναγνώρισε τη μητέρα της, νέα, αδύνατη, με ένα μωρό στην αγκαλιά. Την ίδια. Το πιστοποιητικό επιβεβαίωνε. Τόπος γέννησης, περιοχή του Δημοτικού Χώρου Απόρριψης Απορριμμάτων. Η μητέρα της Ελένης πράγματι εργαζόταν και ζούσε εκεί. Η Ελένη είχε γεννηθεί εκεί, κυριολεκτικά ανάμεσα στα σκουπίδια, όπως είχε πει η Πατρίτσια. Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν. Όχι από θλίψη για την ταπεινή καταγωγή, αλλά από θαυμασμό για τη μητέρα της που είχε αντιμετωπίσει όλα αυτά και παρόλα αυτά είχε καταφέρει να της δώσει μια καλύτερη ζωή. Που είχε δουλέψει ακούραστα για να την βγάλει από αυτό το μέρος. Που ποτέ δεν είχε μιλήσει για το παρελθόν. Ίσως για να τη γλιτώσει από την ντροπή που δεν έπρεπε να υπάρχει. «Η γιαγιά σου ήταν πολεμίστρια», είπε ο Ρικάρδος χαμηλόφωνα.
«Και εσύ επίσης». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια της, αφήνοντας τα δάκρυα να κυλήσουν. Τώρα καταλάβαινε τα πάντα. Καταλάβαινε γιατί η μητέρα της ήταν πάντα τόσο δυνατή, τόσο αποφασισμένη. Γιατί πάντα έλεγε ότι καμία ζωή δεν ήταν σκουπίδι, ότι όλοι είχαν αξία. Μιλούσε από προσωπική εμπειρία. «Ξέρετε τι θα κάνω», είπε η Ελένη ξαφνικά, ανοίγοντας τα μάτια της. «Θα μεταμορφώσω αυτό το μέρος». Ο Ρικάρδος την κοίταξε μπερδεμένος. «Πώς έτσι?» «Εκείνος ο σκουπιδότοπος. Εκείνο το μέρος όπου γεννήθηκα και όπου παραλίγο να πεθάνω. Θα το μετατρέψω σε κάτι καλό, κάτι που θα βοηθήσει πραγματικούς ανθρώπους». «Μαμά, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό». «Χρειάζεται, ναι». Η Ελένη ήταν αποφασισμένη. «Αυτό το μέρος είναι μέρος της ιστορίας μου, της ιστορίας της μητέρας μου και θα είναι μέρος του μέλλοντός μας επίσης. Θα δημιουργήσουμε κάτι πραγματικό εκεί, κάτι που θα τιμήσει όλους τους ανθρώπους που έζησαν ποτέ σε τέτοιες συνθήκες». Ο Ρικάρδος είδε την αποφασιστικότητα στα μάτια της μητέρας του και χαμογέλασε. «Εντάξει, θα το κάνουμε μαζί». Τις επόμενες εβδομάδες, ενώ το σκάνδαλο συνέχιζε να κυριαρχεί στις ειδήσεις και οι εμπλεκόμενοι συλλαμβάνονταν ένας προς έναν, ο Ρικάρδος και η Ελένη εργάστηκαν σε ένα νέο έργο. Αγόρασαν το οικόπεδο του παλιού σκουπιδότοπου. Προσέλαβαν αρχιτέκτονες και κοινωνικούς λειτουργούς. Σχεδίασαν ένα ολοκληρωμένο κοινοτικό κέντρο, με σχολείο, κέντρο υγείας, χώρο για επαγγελματικά εργαστήρια και έναν μεγάλο κήπο. Όταν άρχισαν τα έργα, η Ελένη φρόντιζε να επισκέπτεται τον χώρο κάθε μέρα. Το να βλέπει αυτόν τον χώρο που έκρυβε τόσες οδυνηρές αναμνήσεις να μεταμορφώνεται σε κάτι όμορφο, της έφερνε μια ειρήνη που δεν είχε νιώσει για χρόνια. Μια μέρα, ενώ παρακολουθούσε τους εργάτες, μια ηλικιωμένη κυρία πλησίασε. «Συγγνώμη που ενοχλώ», είπε διστακτικά, «αλλά εσείς δεν είστε η κυρία Ελένη Αλμέιδα, αυτή που ήταν στις εφημερίδες». «Είμαι, ναι», απάντησε η Ελένη. «Εγώ δούλεψα εδώ», είπε η κυρία. «Πριν από πολλά χρόνια, όταν αυτό ήταν ακόμα ο σκουπιδότοπος. Μάζευα χαρτόνια και μέταλλα. Έζησα χρόνια εδώ». Κοίταξε γύρω της, τα μάτια της δακρυσμένα. «Το να βλέπω αυτό το μέρος να μεταμορφώνεται έτσι είναι σαν να βλέπω ένα θαύμα». «Γνωρίσατε τη μητέρα μου?» ρώτησε η Ελένη. «Μαρία των Θλίψεων». Η κυρία άνοιξε διάπλατα τα μάτια της. «Την γνώρισα, κυρία Μαρία, φυσικά, ήμασταν φίλες. Ήταν μία από τις πιο εργατικές εδώ και είχε ένα μικρούλι κοριτσάκι». Κοίταξε την Ελένη. Εσείς είστε το κοριτσάκι». «Είμαι». Οι δύο αγκαλιάστηκαν εκεί, μέσα στη σκόνη του εργοταξίου. Η κυρία, που λεγόταν Νεύζα, διηγήθηκε ιστορίες για τη μητέρα της Ελένης. Πόσο δυνατή, αποφασιστική ήταν. Πώς φρόντιζε την κόρη της με τόση αγάπη, ακόμα και στην απόλυτη φτώχεια. Πώς έλεγε πάντα ότι μια μέρα θα έβγαζε το κορίτσι από εκεί, θα της έδινε μια αξιοπρεπή ζωή. «Και τα κατάφερε», είπε η Νεύζα. «Κοίτα που είσαι τώρα. Η κυρία Μαρία θα ήταν τόσο περήφανη». Η Ελένη έκλαψε, αλλά ήταν δάκρυα ευγνωμοσύνης. Ευγνωμοσύνης για τη μητέρα που πάλεψε τόσο πολύ. Ευγνωμοσύνης που ήταν ζωντανή. Ευγνωμοσύνης που είχε την ευκαιρία να κάνει τη διαφορά. Εν τω μεταξύ, στις φυλακές, η Πατρίτσια αντιμετώπιζε την πραγματικότητα των επιλογών της. Οι δικηγόροι προσπάθησαν τα πάντα, αλλά οι αποδείξεις ήταν αδιαμφισβήτητες. Θα καταδικαζόταν. Θα περνούσε χρόνια στη φυλακή. Η γυναίκα που διεύθυνε φιλανθρωπικές εκδηλώσεις τώρα μοιραζόταν κελί με άλλες κρατούμενες. Μία μέρα ζήτησε χαρτί και στυλό. Έγραψε ένα γράμμα. Όχι στον Ρικάρδο, ήξερε ότι ποτέ δεν θα το διάβαζε. Αλλά στην Ελένη. Χρειάστηκαν μέρες για να βρει τις σωστές λέξεις. Όταν τελείωσε, το παρέδωσε στον δικηγόρο για να το στείλει. Το γράμμα έφτασε στην έπαυλη μερικές εβδομάδες αργότερα. Η Ελένη το κοίταξε για πολλή ώρα πριν το ανοίξει. Ο Ρικάρδος προσφέρθηκε να το διαβάσει πρώτος, αλλά εκείνη είπε ότι έπρεπε να το κάνει μόνη της. Το γράμμα ήταν σύντομο. Η Πατρίτσια δεν ζητούσε συγγνώμη, γιατί ήξερε ότι δεν την άξιζε, αλλά ομολογούσε κάτι. Ομολογούσε ότι, παρά τα πάντα, ποτέ δεν είχε καταφέρει να μισήσει την Ελένη. Ότι υπήρχε κάτι στην ηλικιωμένη, μια αξιοπρέπεια, μια δύναμη που την ενοχλούσε επειδή ήταν κάτι που η ίδια δεν είχε. Ότι το να την αφήσει στον σκουπιδότοπο ήταν το πιο σκληρό πράγμα που είχε κάνει ποτέ. Και ότι αυτή η πράξη την κυνηγούσε κάθε βράδυ.
τελείωνε λέγοντας ότι ο Ρικάρδος έπρεπε να φροντίζει τη μητέρα του, γιατί το να έχει μια μητέρα που σε αγαπά ήταν ένα προνόμιο που η ίδια ποτέ δεν είχε. Η Ελένη δίπλωσε αργά το γράμμα. Ένιωσε λύπη για την Πατρίτσια, λύπη για τη γυναίκα που είχε τα πάντα αλλά δεν είχε τίποτα, που αναζήτησε δύναμη και χρήμα επειδή δεν γνώριζε την αξία των πραγματικών πραγμάτων. Αγάπη, οικογένεια, αξιοπρέπεια. Φύλαξε το γράμμα σε ένα σιρτάρι. Ίσως μια μέρα να απαντούσε, ίσως όχι. Προς το παρόν είχε πιο σημαντικά πράγματα να κάνει. 6 μήνες αργότερα, το κοινοτικό κέντρο Μαρία των Θλίψεων ήταν έτοιμο για τα εγγένεια. Το όνομα ήταν Ιδέα της Ελένης, ένας φόρος τιμής στη μητέρα που ποτέ δεν εγκατέλειψε ακόμα και στις χειρότερες συνθήκες. Το οικόπεδο που κάποτε ήταν ένας σκουπιδότοπος τώρα είχε κτίρια βαμμένα σε ανοιχτά χρώματα, ανθισμένους κήπους, αθλητικούς χώρους και ευρύχωρες φωτεινές αίθουσες. Η Ελένη βρισκόταν στη βεράντα της έπαυλης εκείνο το Σάββατο το πρωί. Έπινε καφέ και παρατηρούσε τον κήπο που τόσο αγαπούσε. Τα τριαντάφυλλα ήταν ιδιαίτερα όμορφα και χαμογέλασε συνειδητοποιώντας ότι επιτέλους είχε βρει ξανά την ειρήνη σε αυτό το καθημερινό τελετουργικό. Αλλά τώρα δεν ήταν πια μόνη. Ο Ρικάρδος εμφανιζόταν κάθε πρωί για να πιει καφέ μαζί της πριν πάει στη δουλειά. Η Δάφνη πάντα ετοίμαζε τον καφέ με ιδιαίτερη φροντίδα, χαρούμενη που έβλεπε την κυρία της επιτέλους να εκτιμάται. Η ζωή στην έπαυλη είχε αλλάξει εντελώς. Τα δωμάτια που κάποτε φάνταζαν κρύα και άδεια τώρα είχαν ζωή. Ο Ρικάρδος είχε φέρει παλιές οικογενειακές φωτογραφίες, οι οποίες κορνιζαρίστηκαν και απλώθηκαν στους τοίχους. Η ιστορία της οικογένειας Αλμέιδας δεν ήταν πλέον ένα μυστικό ή λόγος ντροπής, αλλά γιορταζόταν σε κάθε γωνιά. Ο Ρικάρδος είχε αλλάξει επίσης. Είχε σταματήσει να είναι ο εργασιομανής επιχειρηματίας που σκεφτόταν μόνο τις δουλειές. Ακόμα δούλευε σκληρά, ναι, αλλά τώρα καταλάβαινε τι πραγματικά είχε σημασία. Γευμάτιζε με τη μητέρα του κάθε μέρα που μπορούσε. Συζητούσαν για τα πάντα, από ασήμαντα θέματα μέχρι βαθιές αναμνήσεις. Είχε συμφιλιωθεί με το παρελθόν και με τα δικά του λάθη. Το αρχικό ίδρυμα έκλεισε οριστικά μετά την έρευνα. Στη θέση του, ο Ρικάρδος δημιούργησε το Ίδρυμα Μαρία των Θλίψεων με πλήρη διαφάνεια, εξωτερικό έλεγχο και ένα συμβούλιο αποτελούμενο από άτομα με πραγματική φήμη. Αυτή τη φορά, κάθε δεκάρα θα χρησιμοποιούνταν για τον πραγματικό σκοπό, να βοηθηθούν όσοι είχαν ανάγκη. Εκείνο το πρωινό των εγγενείων, η Ελένη φόρεσε ένα απλό αλλά κομψό φόρεμα σε ανοιχτό μπλε χρώμα που η μητέρα της πάντα έλεγε ότι της τέριαζε. Ο Ρικάρδος φορούσε κοστούμι, αλλά χωρίς γραβάτα, πιο χαλαρός. Πήγαν μαζί στο κοινοτικό κέντρο. Φτάνοντας, βρήκαν εκατοντάδες ανθρώπους συγκεντρωμένους, κάτοικοι της γειτονιάς, περίεργα παιδιά, ηλικιωμένοι που είχαν δουλέψει στον παλιό σκουπιδότοπο, δημοσιογράφοι. Όλοι ήθελαν να δουν τη μεταμόρφωση αυτού του τόπου. Η Νεύζα, η κυρία που είχε δουλέψει με τη μητέρα της Ελένης, ήταν στην πρώτη σειρά. Δίπλα της, άλλοι άνθρωποι που είχαν ζήσει επίσης εκεί δεκαετίες πριν. Όταν είδαν την Ελένη, χαιρέτησαν με αγάπη. Εκείνη ανταπέδωσε τον χαιρετισμό, νιώθοντας την καρδιά της να ζεσταίνεται. Ο Ρικάρδος ανέβηκε στη μικρή σκηνή που είχε στηθεί για την περίσταση. Πήρε το μικρόφωνο. «Καλημέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ σε αυτή την τόσο ξεχωριστή μέρα». Κοίταξε την Ελένη που στεκόταν δίπλα του. «Αυτό το κέντρο δεν είναι απλώς ένα κτίριο. Είναι ένα σύμβολο. Ένα σύμβολο μεταμόρφωσης, ελπίδας ότι καμία ζωή δεν είναι σκουπίδι». Το κοινό χειροκρότησε. Ο Ρικάρδος συνέχισε. «Η γιαγιά μου, Μαρία των Θλίψεων, εργάστηκε σε αυτό ακριβώς το μέρος όταν ήταν απλώς ένας χώρος απόθεσης απορριμμάτων. Έζησε εδώ, πάλεψε εδώ, μεγάλωσε τη μητέρα μου εδώ και ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες ποτέ δεν έχασε την αξιοπρέπεια της. Ποτέ δεν έπαψε να πιστεύει ότι οι μέρες της μπορούσαν να είναι καλύτερες». Έκανε μια παύση συγκινημένος. «Και η μητέρα μου, η Ελένη, γεννήθηκε εδώ, σε αυτό το χώμα που πατάμε. Και παραλίγο να τελειώσει η ζωή της και εδώ, θύμα μιας σκληρότητας που ποτέ δεν έπρεπε να είχε συμβεί». Ένας μουρμουριτός διαπέρασε το πλήθος. Όλοι γνώριζαν την ιστορία που είχε βγει στις εφημερίδες. Αλλά το να την ακούει κανείς από τον Ρικάρδο προσωπικά, με τόση συγκίνηση, ήταν διαφορετικό. «Αλλά επέζησε», κοίταξε την Ελένη. «Γιατί είναι δυνατή.
γιατί κληρονόμησε τη δύναμη της μητέρας της και γιατί πίστεψε ότι υπήρχε ακόμα δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο. Άπλωσε το χέρι του και η Ελένη πλησίασε. Σήμερα εγκαινιάζουμε αυτό το κέντρο προς τιμήν όλων των ανθρώπων που, όπως η γιαγιά μου, ξεχάστηκαν από την κοινωνία, που αντιμετωπίστηκαν σαν να μην είχαν αξία. Αυτό το μέρος θα δείξει ότι όλες οι ζωές έχουν σημασία, ότι κανείς δεν είναι σκουπίδι. Η Ελένη πήρε το μικρόφωνο, τα χέρια της έτρεμαν ελαφρώς. Δεν ήταν συνηθισμένη να μιλάει δημόσια, αλλά υπήρχε κάτι που έπρεπε να πει. Η μητέρα μου με δίδαξε ότι η αξία ενός ανθρώπου δεν βρίσκεται σε αυτό που έχει, αλλά σε αυτό που είναι. Πέρασε όλη της τη ζωή δουλεύοντας, παλεύοντας για να έχω μια καλύτερη ζωή. Και τα κατάφερε. Είχα εκπαίδευση, είχα ευκαιρίες, δημιούργησα μια οικογένεια. Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να απειλούν, αλλά συνέχισε. Αλλά κάποια στιγμή στη ζωή μου το ξέχασα αυτό. Ξέχασα ότι η αξία βρίσκεται στους ανθρώπους, όχι στα πράγματα. Ξεχάστηκα μέσα στο ίδιο μου το σπίτι και όταν προσπάθησα να κάνω το σωστό, παραλίγο να το πληρώσω με τη ζωή μου. Κοίταξε το κοινό. Αυτό το κέντρο υπάρχει για να μας θυμίζει όλους ότι καμία ζωή δεν πρέπει να ξεχνιέται. Ότι όλοι αξίζουν σεβασμό, αξιοπρέπεια και αγάπη και ότι ακόμα και από το πιο απίθανο μέρος μπορεί να γεννηθεί κάτι όμορφο. Τα χειροκροτήματα ήταν μακρά και θερμά. Πολλοί άνθρωποι έκλαιγαν. Η Νεύζα έκλαιγε με λυγμούς, υποστηριζόμενη από τις φίλες της. Η Δάφνη, που βρισκόταν ανάμεσα στο κοινό, σκούπιζε τα δάκρυά της με το μαντίλι. Η Ελένη έκοψε την εγκαινιαστική κορδέλα και οι πόρτες του κέντρου άνοιξαν. Οι άνθρωποι μπήκαν για να γνωρίσουν τις εγκαταστάσεις. Εξοπλισμένες αίθουσες διδασκαλίας, κοινοτική βιβλιοθήκη, ιατρία και οδοντιατρία, χώρος για εργαστήρια χειροτεχνίας και επαγγελματικής κατάρτισης, τραπεζαρία που θα σέρβιρε δωρεάν γεύματα. Όλα σχεδιασμένα για να υποδεχτούν και να προσφέρουν αξιοπρέπεια. Στον κεντρικό κήπο του συγκροτήματος, η Ελένη είχε φυτέψει τριαντάφυλλα. Τα ίδια που καλλιεργούσε στην Έπαυλη. Ένα κομμάτι του ιδιωτικού της καταφυγίου, τώρα μοιρασμένο με ολόκληρη την κοινότητα. Υπήρχε μια διακριτική πινακίδα δίπλα στα λουλούδια, με μια φράση που συνήθιζε να λέει η μητέρα της. Ούτε αυτό που ο κόσμος πετάει χάνει την αξία του. Ενώ οι άνθρωποι εξερευνούσαν το κέντρο, η Ελένη και ο Ρικάρδος περπάτησαν στο ακριβές σημείο όπου την είχαν αφήσει δεμένη πριν από μήνες. Το σημείο τώρα είχε ένα ξύλινο παγκάκι περιτριγυρισμένο από λουλούδια. Κάθισαν εκεί, σιωπηλοί, παρατηρώντας την κίνηση γύρω τους. «Ξέρετε τι έμαθα από όλα αυτά?» ρώτησε ο Ρικάρδος, σπάζοντας τη σιωπή. «Τι?» «Ότι η αγάπη που αγνοούμε είναι η πρώτη που μας λείπει όταν ο κόσμος καταραίει». Της κράτησε το χέρι. «Σε αγνόησα, μαμά. Για χρόνια. Ήμουν τόσο απασχολημένος χτίζοντας αυτοκρατορίες που ξέχασα να φροντίζω αυτό που πραγματικά είχε σημασία και παραλίγο να σε χάσω για πάντα». Η Ελένη έσφιξε το χέρι του γιού της. «Αλλά έμαθες και αυτό έχει σημασία. Κάποια μαθήματα είναι σκληρά, αλλά αναγκαία. Σου υπόσχομαι ότι ποτέ ξανά δεν θα σε αγνοήσω. Ποτέ ξανά δεν θα νομίζω ότι ξέρω περισσότερα από εσένα. Ποτέ ξανά δεν θα βάλω τις δουλειές μπροστά από την οικογένεια. Ξέρω». Η Ελένη χαμογέλασε. «Είσαι γιος της μητέρας σου και εγγονός της γιαγιάς σου. Έχεις τη δύναμη να ξαναρχίσεις». Έμειναν εκεί για λίγα λεπτά ακόμα, απλώς παρατηρώντας. Παιδιά έτρεχαν στον κήπο γελώντας. Ηλικιωμένοι συζητούσαν στα παγκάκια. Ολόκληρες οικογένειες επισκέπτονταν τις εγκαταστάσεις. Υπήρχε ελπίδα σε αυτό το μέρος. Υπήρχε ζωή. «Ξέρετε τι έλεγε το γράμμα της Πατρίτσια?» ρώτησε η Ελένη ξαφνικά. Ο Ρικάρδος την κοίταξε, έκπληκτος. «Το διάβασες?» «Το διάβασα. Ομολόγησε κάποια πράγματα. Είπε ότι η ενοχή είναι ένα κελί μεγαλύτερο από οποιαδήποτε φυλακή, ότι δεν μπορεί να με μισήσει, ακόμα και μετά από όλα. Και εσύ, μπορείς να τη μισήσεις?» Η Ελένη σκέφτηκε για μια στιγμή. «Όχι, το μίσος απαιτεί ενέργεια που δεν έχω πια. Προτιμώ να χρησιμοποιώ την ενέργειά μου για να χτίζω καλά πράγματα, όπως αυτό εδώ», έδειξε το κέντρο. «Το μίσος φυλακίζει, η συγχώρεση απελευθερώνει». «Είσαι πολύ πιο δυνατή από εμένα», είπε ο Ρικάρδος θαυμάζοντας. «Είμαι μεγαλύτερη. Έμαθα περισσότερα». Η Ελένη γέλασε απαλά. «Αλλά θα φτάσεις εκεί». Τους επόμενους μήνες,
το κοινοτικό κέντρο Μαρία των Θλίψεων έγινε σημείο αναφοράς στην περιοχή. Εκατοντάδες παιδιά εξυπηρετούνταν καθημερινά. Επαγγελματικά μαθήματα βοηθούσαν ενήλικες να βρουν δουλειά. Το κέντρο υγείας εξυπηρετούσε ολόκληρες οικογένειες. Και ο κήπος με τα τριαντάφυλλα, φροντισμένος από την Ελένη και εθελοντές, ήταν το αγαπημένο μέρος όλων. Η Ελένη πήγαινε στο κέντρο 3 φορές την εβδομάδα. Συζητούσε με τους ανθρώπους, άκουγε ιστορίες, μοιραζόταν εμπειρίες. Έγινε μια αγαπητή φιγούρα, ειδικά μεταξύ των ηλικιωμένων, που έβλεπαν σε αυτήν κάποιον που κατανοούσε τους αγώνες τους. Ο Ρικάρδος ανέλαβε προσωπικά τη διαχείριση του Ιδρύματος, διασφαλίζοντας ότι όλα γίνονταν με διαφάνεια και εντιμότητα. Έμαθε τα ονόματα των παιδιών που εξυπηρετούνταν, γνώρισε τις οικογένειες, ενεπλάκη πραγματικά. Δεν ήταν πλέον απλώς ένας επιχειρηματίας που δωρίζει χρήματα, ήταν κάποιος που νοιαζόταν. Ένα απόγευμα, σχεδόν έναν χρόνο μετά τα εγγένεια, η Ελένη βρισκόταν στον κήπο της έπαυλης όταν ο Ρικάρδος έφτασε με μια έκπληξη. Είχε φέρει τον εγγονό του, τον Πέτρο, 5 ετών, γιο από προηγούμενο γάμο, που η Ελένη μετά βίας γνώριζε επειδή η Πατρίτσια πάντα κρατούσε αποστάσεις από την ευρύτερη οικογένεια. «Γιαγιά, αυτός είναι ο Πέτρος», παρουσίασε ο Ρικάρδος. «Πέτρο, αυτή είναι η γιαγιά σου, η Ελένη». Το αγόρι ντροπαλό έγνεψε. Η Ελένη γονάτισε για να είναι στο ύψος του. «Γεια σου, Πέτρο, σου αρέσουν τα λουλούδια». Το αγόρι έγνεψε. Ο Ρικάρδος εξήγησε. «Σκέφτηκα ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε από την αρχή, όλη η οικογένεια, χωρίς μυστικά, χωρίς αποστάσεις». Η Ελένη αγκάλιασε τον εγγονό της, νιώθοντας μια τεράστια χαρά. «Ναι, θα ξεκινήσουμε από την αρχή». Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, οι 3 τους κάθισαν μαζί στο μεγάλο τραπέζι της τραπεζαρίας που χρησιμοποιούνταν παλιά μόνο σε επίσημες περιστάσεις. Η Δάφνη σέρβιρε το φαγητό με ένα χαμόγελο, χαρούμενη που έβλεπε το σπίτι επιτέλους γεμάτο ζωή και αγάπη. Ο Πέτρος διηγούνταν ιστορίες από το σχολείο, ο Ρικάρδος γελούσε και η Ελένη απλώς παρατηρούσε με την καρδιά της να ξεχυλίζει από ευγνωμοσύνη. Μετά το δείπνο πήγαν στη βεράντα. Ο Πέτρος κοιμήθηκε στην αγκαλιά της Ελένης, ενώ αυτή και ο Ρικάρδος συζητούσαν σιγανά, παρατηρώντας τη θάλασσα στο βάθος. Η άβρα ήταν απαλή, ο ουρανός ήταν γεμάτος αστέρια. «Ξέρετε τι σκέφτομαι», είπε η Ελένη, «ότι η ζωή έχει έναν τρόπο να μας διδάσκει αυτό που πρέπει να μάθουμε. Μερικές φορές με οδυνηρό τρόπο, αλλά πάντα με έναν σκοπό. Πιστεύεις ότι όλα έγιναν για κάποιο σκοπό. Πιστεύω ότι αυτό που κάναμε με αυτό που συνέβη είχε σκοπό. Μετατρέψαμε τον πόνο σε ελπίδα. Μετατρέψαμε τα σκουπίδια σε κήπο». Η Ελένη κοίταξε τον εγγονό που κοιμόταν. «Και τώρα χτίζουμε κάτι νέο, μια πραγματική οικογένεια». Ο Ρικάρδος συμφώνησε. «Τότε άξιζε τον κόπο να επιβιώσουμε». Η Ελένη χαμογέλασε. «Ναι, γιέ μου, άξιζε πολύ τον κόπο». Ο άνεμος φύσηξε ανάμεσα στα λουλούδια του κήπου, μεταφέροντας το άρωμα των τριαντάφυλλων. Το σπίτι, που κάποτε ήταν μια φυλακή μοναξιάς και λύθης, τώρα ήταν ένα αληθινό σπίτι, γεμάτο αγάπη, γέλια, αναμνήσεις που χτίζονταν. Γιατί ο χρόνος μπορεί να επουλώσει πληγές, αλλά είναι η αγάπη που δίνει νόημα στη ζωή. Και καμία ζωή, απολύτως καμία, δεν αξίζει να αντιμετωπίζεται ως σκουπίδι. Κάθε ζωή έχει αξία. Κάθε ζωή αξίζει να βιώνεται με αξιοπρέπεια, σεβασμό και αγάπη. Και η Ελένη, που γεννήθηκε ανάμεσα σε απορρίμματα και παραλίγο να τελειώσει εκεί, το γνώριζε τώρα καλύτερα από τον καθένα. Κοίταξε τον ουρανό και σιωπηλά ευχαρίστησε. Ευχαρίστησε τη μητέρα που πάλεψε τόσο πολύ. Ευχαρίστησε για τη δύναμη που την κράτησε ζωντανή. Ευχαρίστησε που είχε έναν γιο που επιτέλους είχε μάθει να βλέπει. Και ευχαρίστησε για την ευκαιρία να ξαναρχίσει, να μεταμορφώσει, να κάνει τη διαφορά. Γιατί τελικά αυτό έχει σημασία. Όχι πόσα έχουμε, αλλά πόσο αγαπάμε. Όχι από πού προερχόμαστε, αλλά πού πάμε. Και η Ελένη ήξερε ακριβώς που πήγαινε. Σε ένα μέλλον όπου καμία ζωή δεν θα ξεχνιόταν. Όπου όλοι θα εκτιμούνταν. Όπου η αγάπη και όχι η εγκατάλειψη θα ήταν ο κανόνας. Και έτσι, κάτω από τον έναστρο ουρανό της Θεσσαλονίκης, με τον εγγονό να κοιμάται στην αγκαλιά της και τον γιο της δίπλα της, η Ελένη βρήκε επιτέλους την ειρήνη που τόσο αναζητούσε. Μια ειρήνη χτισμένη πάνω σε θεμέλια υπέρβασης, συγχώρεσης και αληθινής αγάπης.
Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της Ελένης και του Ρικάρδου να άγγιξε τις καρδιές σας βαθιά. Αυτή η αφήγηση μας υπενθυμίζει ότι καμία ζωή δεν πρέπει να ξεχνιέται, ότι κάθε άνθρωπος έχει αξία ανεξάρτητα από την καταγωγή ή την ηλικία του. Αν αυτή η ιστορία σας συγκίνησε όπως συγκίνησε και μας καθώς τη διηγούμαστε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάσετε καμία από τις ιστορίες μας. Κάντε κλικ στο κουμπί εγγραφής και ενεργοποιήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Αφήστε ένα like αν η διαδρομή της Ελένης σας ενέπνευσε και πείτε μας στα σχόλια ποια ήταν η στιγμή που σας άγγιξε περισσότερο. Η αλληλεπίδρασή σας είναι πολύ σημαντική για εμάς και μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε ιστορίες που αντικατοπτρίζουν την πολυπλοκότητα, τον πόνο και την ομορφιά της ζωής. Κάθε μέρα φέρνουμε αφηγήσεις που εξερευνούν τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος, να αγαπάς, να συγχωρείς και να ξεκινάς από την αρχή. Μοιραστείτε αυτή την ιστορία με κάποιον που χρειάζεται να ακούσει ότι ποτέ δεν είναι αργά για να εκτιμήσουμε αυτούς που αγαπάμε. Θα τα πούμε στην επόμενη ιστορία. Μέχρι τότε!